Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μετά από δύο γεμάτες ημέρες που γεμίσαμε πραγματικά και φρανθήκαμε άρωμα ρομιοσύνης, από αυτά που έγραψε, που αγιογράφησε ο Φώτης Κολούνου, ήταν πραγματικά εύστοχη επιλογή να κλείσουμε το δήμερο για το Χριστουγεννιάτικο βιβλίο που ήταν σε αυτόν αφιερωμένο, με το να προσκαλέσουμε το μοναδικό του εγγονό, τον κύριο Φώτη Μαρτίνο. Θα ήθελα να τον ευχαριστήσω εκ μέρους του σωματείου μας για την παρουσία του και τη σύζυγό του, γιατί όχι μόνο απόψε παρευρίσκεται εδώ για να μας παρουσιάσει πράγματα που ίσως να μην τα γνωρίζει κανένας για τον παππού του, αλλά είχε την καλοσύνη από χθες να ακολουθήσει όλο το πρόγραμμα του διημέρου. Σήμερα λοιπόν θα μας παρουσιάσει στη σημερινή εκδήλωση την τελευταία του διημέρου μια σύνθετη παρουσίαση η οποία ονομάζεται «Ο Φώτης Κολούνου μέσα από τα μάτια του εγγονού του Φώτη Μαρτίνου». Στο τέλος της παρουσίασης θα έχουμε όπως και χθες το μουσικό σύνολο «Βυζαντινό ηχόχρωμα», το οποίο θα εκτελέσει τα όμορφα παραδοσιακά τραγούδια και κάλατα. Επίσης, να ευχαριστήσουμε τον Γιώργο τον Σόλο, μέλος και φίλος του σωματείου μας, ο οποίος και σήμερα θα αναγνώσει κείμενα του αείμνηστου Φώτη Κολούνου. Καλή ακρόαση. Μυστήριο μεγάλο είναι το πώς έρχεται στον κόσμο ο άνθρωπος. Εμένα το γραφτό μου ήταν να γεννηθώ στα μέρη της Ανατολής. Αλλά η ρόδα της τύχης που γυρίζει όλο ένα, ξερίζωσε από τα θεμέλια τον τόπο μου και με έριξε στην ξενιτιά, σε ανθρώπους που μιλούσαν την ίδια γλώσσα με μένα, πλην όμως είχαν άλλα συνήθεια. Το πουλί το θάλασσο δαρμένο, πώς βρίσκει ένα βράχο μέσα στο πέλαγο και κάθεται και στεγνώνει, έτσι βρίσκομαι κι εγώ σε τούτα τα χώματα. Το πώς γεννήθηκα, στα μέρη της Ασίας το έχω πράγμα ευλογημένο και δοξάζω το Θεό για δάφτο. Μ' όλα τα αυτά βρεθήκανε άνθρωποι κακοί και κακογεννημένοι, ψυχές φτωχές, να γυρίσουνε το κάφημά μου σε κατηγόρια. Θέλανε να αρνηστώ τη μάνα μου την Ασία σε καιρό που αυτή θρεφότανε από το πλούτος της καρδιάς μου και παίρνανε χαρά και ελπίδα από τη φλέβα που ανάβλιζε από τη βαθιά ρίζα μου. Αμαρτία νήμαρτεν Ιερουσαλήμ, δια τούτο εις άλλον εγένετο. Πάντες οι δοξάζοντες αυτήν, εταπείνωσαν αυτήν. Μα εγώ δεν θα σ' αρνηστώ ποτέ, Ιερουσαλήμ. Να χάσω το φως μου αν σε ξεχάσω, να ψάχνω με το ραβδί και να μην βρεθεί τείχος να μου δείξει το δρόμο κι ούτε πονετικός διαβάτης να με χειροκρατήσει. Γιατί θα έχω αρνηστεί των θεών των αληθινών και θα είμαι παραδομένο στα είδωλα της ψευτιάς και αντί στην απλή καρδιά που ρίζωσες στο κορμί μου, θα έχω βάλει μέσα μου φίδια φαρμακερά να δαγκώνουν τα αδέρφια μου, τους ανθρώπους. Μαζί με σένα ζει η ψυχή μου και είμαι πλούσιος όποτε βρίσκουμε μακριά από τους στενόψυχους ανθρώπους και γίνουμε φτωχός όποτε σμίξω μαζί τους. Σε μέρος που έχει τόσο μονάχα φως όσο χρειάζεται στον ξενιτεμένον, εκεί σε σύλλογε με τη νύχτα. Thank you.
Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ στην Πάτρα μαζί σας και θέλω να ευχαριστήσω το Σύλλογο και τον κύριο Κωνσταντακόπουλο προσωπικά που με κάλεσε για να έρθω να μιλήσουμε μαζί για τον παππού μου, τον Φώτη τον Κόντολο. Δεν θέλω να σας κουράσω τώρα με τα βιογραφικά του Κόντολου, ό,τι αναλύθηκε στο διαδίκτυο, τα είπαμε και χτες πάρα πολύ ωραία. Απλά να πούμε ότι γεννήθηκε στο Βαϊλί το 1895. Το πατρικό του όνομα ήταν Αποστολέλης, δεν γνώρισε πατέρα. Μεγάλωσε με το θείο του, αδερφό της μάνας του, τον Στέφανο τον Κόντολο, σε ένα χερσόνησο, στην Αγία Παρασκευή. Αυτή είναι η Αγία Παρασκευή, σε μια φωτογραφία του 1920. Και αυτή είναι η Αγία Παρασκευή όπως τη ζωγράφησε ο ίδιος ο Κόντολο. Με την καταστροφή πέρασε στη Μυτιλήνη και μετά στην Ελλάδα, έφτιαξε ένα σπίτι στην Αγία Κυπριάδου στα Πατήσια και εκεί έμεινε στο τέλος της ζωής του, έφυγε από τη ζωή στις 13 Ιουλίου του 1965. Όταν πέθανε η μητέρα μου και ο πατέρας μου, η μητέρα μου, η κόρη του Κόντολου, η Σιούλα, και ο πατέρας μας, ο Γιάννης ο Ματίνος, ο αδερφός μου ο Παναγιώτης, που ζει ακόμα στο σπίτι του Κόντολου στην Κυπριάδου, μου έφερε ένα ντοσιέ με κάτι χαρτιά μέσα που δεν το κοίταξε. Και μετά από μια εβδομάδα μου ξανάφερε ένα ντοσιέ, πάλι και κάτι χαρτιά μέσα και πάλι δεν τα κοίταξε. Όσο κάποια στιγμή το άνοιξα και εκεί είδα ότι μέσα αυτά τα χαρτιά ήταν ετερόκλητα έγγραφα, επιστολές, κείμενα, φωτογραφίες, δημοσιεύσεις που αφορούσαν όλα όμως το κόντο. Και κατάλαβα ότι αυτό ήταν ένα αρχαιακό υλικό που αφορούσε το Φώτη τον Κόντολο. Και αφελώς και με άγνοια κινδύνου, κάθισα αυτά τα 40-50 πόσα ήταν έγγραφα και τα ταξινόμησα, τα κωδικοποίησα, τα αρχαιοθέτησα. Και λέω με άγνοια κινδύνου, γιατί αν ήξερα αυτό που έμελε να έρθει απάνω μου τους επόμενους μήνες έως ένα χρόνο, δεν το αποτολμούσα ποτέ. Γιατί αυτό που έγινε είναι ότι ξαφνικά άρχισαν να μου έρχονται βαλίτσες, κούτες, σάκι, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, γεμάτο από έγγραφα. Χίδιν. Που υπήρχαν τα πάντα μέσα εκεί. Και μια και έκανα την αρχή, αποφάσισα να τελειώσω αυτό το πράγμα, δηλαδή να αρχαιοθετήσω, να κωδικοποιήσω, να ταξινομήσω και να ψηφιοποιήσω ολόκληρο το αρχείο του Φώτη Κόντολου. Που ήταν μια δουλειά που μου πήρε 5 χρόνια πλήρους εργασίας, γιατί στο τέλος η κωδική, όταν είπα τέλος πάντων ότι εδώ σταματάω, οι κωδικοί που είχαν μαζευτεί ήταν πάνω από 7.500 έγγραφα. Εκ των οποίων μπορεί να φανταστείτε ότι κάποια από αυτά δεν ήταν απλά έγγραφα, αλλά ήταν εκατοντάφυλλα τετράδια με κείμενα. Λοιπόν, αυτό το, για να πάρετε μια ιδέα πώς είναι αυτό το πράγμα, τα έγγραφα όπως βλέπετε, κάθε έγγραφο μπήκε σε μια ζελατίνα, πήρε την ετικέτα του, τα ομοειδή έγγραφα μπήκανε σε ένα κουτί αρχαιοθέτησης. Και έτσι μαζεύτηκαν περίπου 70 τέτοια κουτιά αρχαιοθέτησης που βλέπετε, που ήταν το ψηφιοποιημένο, κωδικοποιημένο αρχείο. Το οποίο θα πούμε λίγα για πληροφορική τώρα, τι να κάνουμε. Είχε τη μορφή μιας βάσης δεδομένων όπως είναι αυτή, που άμα την ανοίξουμε, περιμένουμε λίγο, να το εδώ ανοίγει, και πάμε σε μια κατηγορία. Βλέπουμε ότι η κατηγορία 1 είναι τα κείμενα του Φώτη Κόντολου για το Φώτη Κόντολου, και αν πάμε σε ένα οποιοδήποτε, στο 11-2. Θα δούμε ότι είναι ένα έγγραφο για το Hemingway, δηλαδή ο Κόντολου που έγραψε ένα κείμενο για το Hemingway. Εδώ υπάρχει περιγραφή του εγγράφου, ότι είναι 5 σελίδες αυτών των διαστάσεων γραμμένες με βολίδι. Εδώ είναι το κουτί μέσα στο οποίο βρίσκεται και αν πατήσουμε εδώ στο σύνδεσμο, θα μας βγάλει στο έγγραφο για να μπορέσουμε να πάμε το διαβάσουμε. Αυτή είναι όλη η δουλειά που έχει. Και εδώ βλέπετε ότι δεν έχει πολύ κολακευτικά σχόλια για το Hemingway. Λέει μάστορας δεν είναι ο Hemingway, είναι προχειρολόγος, αυτοσχεδιαστής και. Αυτό είναι ένα ίδιο του Κόντολου, το οποίο ήταν αιρετικό στις απόψεις δηλαδή. Και ό,τι ήθελα να πει το έλεγε στα ίσα. Λοιπόν, όλο αυτό το υλικό αποφασίσαμε να το δωρήσουμε σε κάποιο ίδρυμα με τον αδερφό μου, με το σκεπτικό ότι αποτελεί η πολιτιστική μας κληρονομιά. Και συνέπεια δεν είναι δικό μας, είναι και δεν είναι δικό μας. Αποφασίσαμε να το δωρήσουμε μετά από πολυκατατεύσεις και μια μεγάλη διαδρομή. Το δωρήσαμε στο Βυζαντινό και Χριστιανικό Μουσείο της Αθήνας. Και κάναμε και ένα, να μην πω τώρα υπόμνημα, που είναι και κακή λέξη,
ένα μνημόνιο, ένα υπόμνημα τέλος πάντων κάναμε, στο οποίο το μόνο που λέγαμε μέσα εκεί είναι ότι αυτό που θέλουμε εμείς είναι το αρχείο να μην μπει στο αρχείο, να μείνει ζωντανό, να αξιοποιηθεί, να εκτεθεί, να μελετηθεί και κυρίως να έχει πρόσβαση σε αυτό ο κάθε άνθρωπος, οποιοδήποτε. Είτε αυτός είναι καθηγητής πανεπιστημίου είτε είναι αγράμματος, είτε είναι θαυμαστής του κόντουπλου είτε δεν θέλει να το βλέπει ζωγραφιστό, είτε είναι ο μελετητής του κόντουπλου είτε δεν ξέρει ποιος είναι ο κόντουπλου. Γιατί είναι ψηφιοποιημένο. Θα μπορεί να πάει και να κάνει ό,τι θέλει μέσα εκεί. Για μην σας απολογώ, παρόλο που κάποιοι μας είπαν να βάλουμε ρήτρες, ότι αν δεν γίνει αυτό θα κάνουμε, θα ρίξουμε, εμείς τους είπαμε ότι κοιτάξτε να δείτε, εδώ μιλάμε για πολιτιστική κληρονομιά. Εδώ εμείς τους δίνουμε τον παππού μας, τους δίνουμε την ψυχή μας. Δεν πουλάμε οικόπεδα, δεν αγοράζουμε πορτοκάλια. Λοιπόν, αν δεν μπορούν να το σεβαστούν και να το αξιοποιήσουν και να νιώσουν τι γίνεται, οι ρήτρες είναι μάταιες. Και έτσι δεν κάναμε τίποτα από όλα αυτά. Και το αποτέλεσμα ήταν βέβαια, δυστυχώς, ότι ήταν σαν να τους είπαμε πάρτε το και θάψτε το. Διότι από όλη αυτή τη δουλειά που βλέπετε δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα. Το αρχείο δεν είναι προσβάσιμο και έχει παραμείνει επί 5 χρόνια παντελώς αναξιοποιητό. Λοιπόν, βέβαια περιπτώσει να σας πω ότι όλα αυτά που κάνουμε με δική μας επιβάλληση, έτσι, το ελληνικό κράτος δεν παρέσκε καμία βοήθεια. Και αυτό δεν μου έκανε και μεγάλη εντύπωση από την εμπειρία που έχω, γιατί ξέρω ότι το ελληνικό κράτος διαχρονικά, όταν ακούσει Κόντουπλου, παθαίνει μια ασθένεια πολύ περίεργη που λέγεται οξία καβουροτσεπίτιδα, η οποία είναι μια κακή ασθένεια, διότι πάρα βάζει το χέρι στην τσέπη και βγαίνουν τα καβούρια και σε τσιμπάνε και δεν μπορείς να πληρώσεις. Παρόλο που το ελληνικό κράτος θέλει πάρα πολύ λοιπόν, παθαίνει αυτή την ασθένεια, πάει στο χέρι, το τσιμπάνε τα καβούρια και φεύγει. Και αυτό το ξέρω, γιατί το ελληνικό κράτος αδιαφόρησε ας πούμε για τον Κόντουπλου όταν δεν το πλήρωσε, τότε που γράφησε δύο έψω στο Δημαρχείο της Αθήνας. Να τους απλήρωτο. Λοιπόν, ο άνθρωπος εργάστηκε 3 χρόνια και μετά σας απλήρωτο. Αυτό είναι μια φωτογραφία από το έργο του Δημαρχείου, όπου ο Κόντουπλου αποτύπωσε το όραμά του που είναι η συνέχεια της ελληνικής φυλής. Η φωτογραφία είναι κακή γιατί δεν υπάρχουν καλές φωτογραφίες. Το έργο δεν έχει καν φωτογραφηθεί. Και δεν πληρώθηκε ποτέ. Η συνέπεια του ότι δεν πληρώθηκε το έργο ήταν αλυσιδωτή. Ο Κόντουπλου μπήκε στην κατοχή με βαριά αρρωστή γυναίκα αδέκαρος και αναγκάστηκε να πουλήσει το σπίτι του για να σακεί αλεύρι και να τενεί και λάδι. Σε ένα Μαυραγωρίδι. Όπου αλυσιδωτά κινδύνευσε να χαθεί και το δεύτερο μνημιακό έργο του Κόντουπλου που είχε κάνει με τους μαθητές του, τον Γιάννη τον Τζαρούχη και τον Νίκο τον Εγωνόπουλο, που ήταν οι τοιχογραφίες δύο τοίχων του καθιστικού του σπιτιού του. Με την τεχνική του φρέσκου που ο ίδιος αναβίωσε. Αυτό το έργο έχει αυτή τη μορφή που βλέπετε εδώ. Σώζεται έτσι σήμερα στην Εθνική Πινακοθήκη. Οι καταστροφές που βλέπετε είναι ότι όταν ο νέος ιδιοκτήτης αγόρασε το σπίτι, επειδή αγριευόταν με όλους αυτούς που είχε φτιάξει ο Κόντουπλου και η Χάμου, έπιασε λαδομπογιά και του σκέπασε όλα, το σοβάτσι και το σκέπασε όλο το έργο. Ο Κόντουπλου όταν πήρε πίσω το σπίτι με τις αποζημιώσεις της πολεμικής το 1953, ούτε καν ασχολήθηκε, πέθανε. Εν τέλει το 1972 η μάνα μας ανακάλυψε ότι κάτω το σοβάκι υπήρχε το έργο. Αλλά έπρεπε να αποτυχιστεί. Και ζήτησε τη βοήθεια του ελληνικού κράτους. Το οποίο αδιαφόρησε παντελώς. Και είπε ας καταστραφεί. Και χρειάστηκε να βρεθεί κάποιος ιδιώτης, ο οποίος έβρασε τα χρήματα της αποτύχησης και σε δεύτερη φάση χρειάστηκε να βρεθεί και ένας δεύτερος, μια υφοπλιστική οικογένεια από τον άνδρο, ούτως ώστε αυτό το έργο να αγοραστεί σε μια συμβολική τιμή και να πάει στην Εθνική Πινακοθήκη. Το ελληνικό κράτος δεν έδωσε ούτε μια δραχμή. Και γι' αυτό ήταν μάταιο να περιμένω ότι θα κάνει να βοηθήσει εμένα και το αρχείο του Κόντουπλου, αδιαφορώντας παντελώς αν αυτό το υλικό θα χανόταν, θα σωνότανε, γιατί εδώ που λέμε, αν δεν την έκανα εγώ αυτή τη δουλειά, δεν την έκανε κανένας άλλος άνθρωπος. Αυτή είναι η κατάσταση. Λοιπόν, εγώ θέλω τώρα, μια και είναι ευκαιρία, καταρχάς θα κάνουμε μια βόλτα σε αυτό το αρχείο. Για να δείτε κι εσείς πόσο ωραίο είναι το να μελετήσεις και να μπεις μέσα σε αυτό το αρχείο, αλλά και από την άλλη μεριά να δείτε ότι θα ακούσετε ας πούμε 8 έγγραφα επιλεκτικά και θα νομίζετε ότι τα έχουν γράψει 8 διαφορετικοί άνθρωποι. Έχει καμία σχέση το ένα με το άλλο.
Κι όμως η γοητεία ενός αρχείου είναι αυτή ακριβώς, ότι αυτά τα 8 τελείως διαφορετικά έγγραφα συνθέτουν την προσωπικότητα, τη μία και μοναδική προσωπικότητα ενός ανθρώπου, του κόσμου. Λοιπόν, αυτό είναι ένα έγγραφο του Κόντογλου που λέει περιόνου σκιάς. Είναι το γνωστό μύθος του Εσώπου για δύο χωριάτες που είχαν ένα γάιδαρο και μαλώνανε για τη σκιά του, γιατί να μαλώνουν για την ίδια το γάιδαρο. Λοιπόν, σε αυτό ο Κόντογλου καταφέρεται κατά της ιστερίας που είχε πιάσει τους Αθηναίους για τις συναυλίες μιας τραγουδίστριας. Ιστερία πραγματική. Και ο Κόντογλου καταχειρίζει και τους Αθηναίους και την τραγουδίστρια. Διαβάζοντας αυτό το έγγραφο λοιπόν, κανείς πιθανότατα θα διαφωνήσει με τον Κόντογλου, γιατί η τραγουδίστρια ήταν η Μαρία Κάλλας. Και θα τα βάλει μαζί του. Και θα πει μα πώς ήταν τώρα την Κάλλας. Δεν πάει. Αυτό όμως δείχνει μία πτυχή της προσωπικότητας του Κόντογλου, ότι είχε τις απόψεις του και δίσταζε να τις λέει ξεκάθαρα και στα ίσια. Και το δεύτερο που προκύπτει από αυτό το έγγραφο, είναι ότι ενώ ο Κόντογλου κατηγορήθηκε ότι σαν αγιογράφος είχε βρει καταφύγιο στους Αγίους και είχε απογνωθεί από τον κόσμο και δεν ήξερε τι γίνεται γύρω του, η χρονιά που γράφτηκε αυτό το έγγραφο είναι το 1957. Το 1957 ήταν μία από τις χειρότερες χρονιές μεταπολεμικές που έχει βιώσει η ανθρωπότητα και η Ελλάδα. Η φτώχεια στην Ελλάδα ήταν τρομακτική, πραγματικά τρομακτική, όπως είπαμε και χθες. Στα Τζουμπέρκα αγοράζανε το σπίρτο με το κομμάτι. Τέτοια φτώχεια που είχε. Παγκόσμια έχει εκδηλωθεί μια τρομακτική επιδημία γρίπης που σκότωνε αδιακρίτως εκατομμύρια ανθρώπους. Και το χειρότερο από όλα ήταν το 1957, ήταν το χειρότερο έτος πυρηνικών δοκιμών. Ελεύθερων πυρηνικών δοκιμών. Και για να το καταλάβουμε αυτό, θα ακούσουμε τι είπε ένας Ιαπωνέζος φωτογράφος που αναγκάστηκε να παραβρεθεί σε μια τέτοια πυρηνική δοκιμή. Ιουλίου του 1957, Νεβάδα. Ο φωτογράφος Γιοσιτάκε είναι από τους λίγους επιζώντες της ομάδας που παρακολούθησαν την έκρηξη, πολλοί εκ των οποίων πέθαναν από καρκίνο. Το πιο δυσάρεστο, ωστόσο, σύμφωνα με τον Γιοσιτάκε, ήταν όταν έπρεπε να πλησιάσουν τον τόπο της έκρηξης και να φωτογραφίσουν τη ζημιά που είχε προκαλέσει σε μαϊμούδες, γουρούνια και πρόβατα που είχαν τοποθετηθεί εκεί. Πολλά ζώα ήταν ακόμα ζωντανά. Τα μάτια των μαϊμούδων κρατιούνταν ανοιχτά με κολλητική ταινία για να μελετηθεί η ζημιά της λάμψης στους αμφιγιστροειδείς. Έσκουζαν, έκλαιγαν, μύριζαν καμένη σάρκα. Ήταν φρικτό. Βλέπετε λοιπόν ότι ο Κόντογλου έχει κάποιο δίκιο να διαμαρτύρεται όταν αυτά γίνονται στον κόσμο και τους Αθηναίους που είχε πιάσει μια ιστερία για τις συναυλίες μιας τραγουδίστριας, όποια και αν ήταν αυτή. Το επόμενο κείμενο, εγώ δεν θα σας πω τίποτα. Λέγεται Μεγάλη Συνωμοσία και μπορείτε να το ακούσετε και να κρίνετε μόνοι σας αν θα το ακούγατε χωρίς να σας μιλούσα εγώ, αν θα πιστεύατε ποτέ ότι το έγραψε ο Κόντογλου. Η Μεγάλη Συνωμοσία, 29 Φεβρουαρίου 1964. Η αγωνία της Κύπρου βρίσκεται στο ύψιστο σημείο. Σήμερα ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας, Γεώργιος Παπανδρέου, ευρωδοφώνησε στους κακούργους των πετρελαίων ότι αν χτυπήσει η Τουρκία θα χτυπήσει και η Ελλάδα. Η Μεγάλη Συνωμοσία είναι διπλή, κατά της Ελλάδας και κατά της Ορθοδοξίας. Και αν θέλουμε πολλές φορές να χωρίσουμε εμείς αυτά τα δύο, την πίστη από την πατρίδα, οι εχθροί μας θυμίζουν χωρίς να το θέλουν ότι είναι ένα. Οι Αγγλοαμερικανοί υπεριαλιστές έχουν καταστρώσει διπλό σχέδιο, ένα για την Ελλάδα και άλλο ένα για την Ορθοδοξία. Από τη μία η στρατιωτική επίθεση και από την άλλη η πνευματική, η θρησκευτική. Το εθνικό στρατόπεδό μας έχει για αρχηγούς τον Γεώργιο Παπανδρέου, τον Εθνάρχη Μακάριο και τον Αρχιεπίσκοπο Χρυσόστομο. Πριν από λίγο καιρό, σε όλα τα μάτια ήταν χωρισμένα αυτά τα δύο στρατόπεδα και νομίζανε πολλοί πως δεν έχουν σχέση μεταξύ τους. Το πολιτικό και στρατιωτικό
με το θρησκευτικό. Τώρα όμως, χωρίς να το θέλουν οι συνωμότες, φανερώθηκε η αλήθεια, ότι δηλαδή πολιτικοί και ιερωμένοι είναι μαζί, οι εχθροί μας μαζί και οι υπερασπιστές της ελευθερίας μας μαζί. Τι πιέσεις έχει υποστεί ο Αρχιεπίσκοπος Χρυσόστομος για να συνταχθεί με την Αμερικάνικη συνωμοσία? Κανείς όμως δεν έδινε σημασία σε αυτές. Βλέπανε μοναχά τις πιέσεις που υφίσταται ο Μακάριος και η ελληνική κυβέρνηση. Στο στρατόπεδο της πατρίδας είναι όλοι πιστοί, δεν υπάρχουν προδότες. Μα στο στρατόπεδο της θρησκείας υπάρχουν δύο προδότες. Είναι ο Τάδε και ο Τάδε. Αυτοί ενεργούν ξέροντας καλά πως δεν προδίδουν μόνο την Ορθοδοξία αλλά και την Ελλάδα. Είναι επιθύμια όργανα του Αμερικάνικου Ιμπεριαλισμού. Το καταχθόνιο σχέδιο έχει εκπονηθεί από χρόνια, τότε που ήταν ο Τάδε και εξεπαιδεύεται ο Αμερικανικός. Αυτός και ο αντάξιος μαθητής του Τάδε είναι αφοσιωμένοι, ψυχή και σώματι στο Πεντάγωνο. Η αμερικανοποίηση της Σιφηλίου είναι το ιδεώδες στο οποίο υπηρετούν ως αληθινοί γενίτσαροι. Λοιπόν, αυτό είναι ένα κείμενο του Κόντρου, που δεν θα πίστευε κανείς ότι το έχει γράψει ο Κόντρου, έτσι όπως το ξέρω. Και βέβαια τα ονόματα που δεν σας διαβάστηκαν είναι γιατί εγώ τα ξέρω, είναι κάποιον ανθρώπων συγκεκριμένων, αλλά ήταν παράκληση της μητέρας μας, φοβόταν πάρα πολύ να δημοσιευτούν τέτοια κείμενα του Κόντρου, να μην δημοσιευτούν και αυτά τα ονόματα. Και δυστυχώς είναι και ονόματα ιερωμένων από την Αμερική. Λοιπόν, εδώ είναι το ιστορικό αρχείο, είναι η ιστορική μεριά του αρχείου, τα ντοκουμέντα. Αυτό είναι η απόφαση με την οποία δόθηκε στον Κόντογλου η αποζημίωση με την ανταλλαγή των πληθυσμών. Όπου η αποζημίωση του ήταν 2.637 χρυσές λίρες Τουρκίας, με τις οποίες έφτιαξε το σπίτι του στην οδό Κυπριάδου στα Πατήσια, που έμενε να είναι και το μοναδικό περιουσιακό στοιχείο που απέκτησε σε όλη τη ζωή. Το αρχείο έχει και ιστορικό χαρακτήρα, γιατί αυτά είναι ντοκουμέντα της εποχής εκείνης. Πώς γινόντουσαν όλα αυτά. Εδώ είναι η προσωπική μορφή του Κόντογλου. Αυτό είναι η επιστολή με την οποία στις 20 Μαρτίου του 23 ζητάει από τη συμπατριώτη του, τον Θανάση τον Χατζικαμπούρη, την κόρη του Μαρία σε γάμο. Αυτό είναι το έγγραφο. Διαβάστε λίγο από αυτό, για να πάρουμε μια ιδέα πώς γραφόταν αυτές οι επιστολές εκείνη την εποχή. Αξιότιμε κύριε Αθανάσια, έλαβα μόλις προμίας ώρας το γράμμα σας. Σας ευχαριστώ για την τιμή που μου προσποιεί η παραδοχή εκ μέρους σας της προτάσεώς μου. Ομολογουμένως, οι σημερινές συνθήκες δεν είναι διόλου ευνοϊκές για να προβεί κανείς ή σοβαράς πράξης. Αυτό το είχα υπόψη μου. Και ακριβώς δια των λόγων αυτών σας έγραψα ότι η πρότασή μου αποβλέπει εις το μέλλον. Άλλωστε και εγώ δεν είμαι εντελώς εις θέση να ρυθμίσω ακόμη την ζωή μου. Αυτή η κατάσταση έκανε τον κόσμο άνω κάτω και γνωρίζετε ήδη πόσον ήμουν προσεκτικός και προνοητικός από παιδί. Αρχίζουμε από το Α. Αυτό όμως δεν είναι λόγος να απελπιστούμε. Η οικονομική δυσπραγία είναι γενική. Προκειμένου περί μιας χώρας η οποία υπέστη μια τέτοια εθνική πανολεθρία, που κατά βάθος είναι μεγαλύτερα και καταστρεπτικότερα φύσεως της ήτης της Γερμανίας. Δηλαδή πάλι καλά, τα καταφέρνει η Ελλάς. Όπως βλέπετε, ο Κόντογλου είναι ένας αισιόδοξος άνθρωπος. Μιλάμε ότι είμαστε 2 χρόνια μόλις μετά την μικρασιατική καταστροφή και όμως λέει η Ελλάδα, η μικρή Ελλάδα τα καταφέρνει. Επίσης να σας πω ότι ο Κόντογλου είναι και λίγο ψεύτης, διότι περίπου 6 μήνες μετά την παντρεύτηκε τη Μαρία. Ποιο μέλλον, σε μέλλον, ήταν τόσο ερωτευμένος. 6 μήνες μετά την παντρεύτηκε τη Μαρία και μείναν μαζί σε όλη τη ζωή ερωτευμένη και πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτός είναι ο αδερφικός φίλος του Κόντογλου σε ένα πορτρέτο που έχει κάνει ο Κόντογλου. Εδώ βλέπουμε λίγο και τη ζωγραφική τέχνη του Κόντογλου, κάρβο είναι. Είναι ο Ανδρέας ο Τρικέτας,
αδερφικός του φίλος. Το 1920 ο Κόντογλου προσπαθεί να γίνει δάσκαλος έχοντας επιστρέψει από το Παρίσι στο Παρθεναγωγείο του Αϊβαλιού. Και πάει στη Σμύρνη για το διορισμό. Και ο συνήθως πέφτει στην γραφειοκρατία. Και παρακαλεί το φίλο του τον Ανδρέα τον Κιβιέτα, ο οποίος κάτι πονέει εκεί πέρα στις κυβερνήσεις, να τον βοηθήσει. Λοιπόν, ακούστε τι λέει, θα σας πω και εγώ μετά κάτι. Σμύρνη, 8/11/1920. Αγαπητέ Ανδρέα, σου γράψα πως πρόκειται να πάω δάσκαλος. Επειδή όμως μου φέρνουν δυσκολίες τα όργανα των λόγων και των γραφείων, γιατί βλέπουν πως είμαι μικρασιάτης και σίγουρα βενιζελικός. Γι' αυτό λογαριάζω πως θα σου ήταν μπορετό τουλάχιστον να με διευκολύνεις αυτήν την περίσταση, αν γνωρίζεις κανένα γαλλονά εδώ ή οπουδήποτε. Λοιπόν, το Κόντογλου ζητάει την παρέμβαση του Ανδρέα για να διοριστεί. Το περίεργο σε αυτή την υπόθεση είναι η ημερομηνία της επιστολής. Η ημερομηνία, αν τη δείτε εδώ, είναι 8/11/1920. Δηλαδή είναι μία εβδομάδα ακριβώς μετά τις εκλογές της 1ης Νοεμβρίου του 1920, όπου δυστυχώς ο ελληνικός λαός κατεψήφισε τον Βενιζέλο με όλα τα επακόλουθα. Δυστυχώς, τώρα βέβαια είναι στην Πάτρα που είναι Γούναρης και τα λοιπά. Μιλάμε για ιστορικά πρόσωπα, δεν μιλάμε για τοπικά, ελπίζω να το καταλαβαίνετε. Δεν υπάρχει κάποια εμπάθεια για τον έναν ή συμπάθεια για τον άλλον, αλλά η ιστορία δυστυχώς είναι γραμμένη. Και εκείνο που εντυπωσιάζει εδώ είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι, οι γαλλονάδες, αν ο Κόντογλου είχε πάει τρεις εβδομάδες πιο πριν, που ήταν ο Βενιζέλος στα πράγματα, το ότι είναι βενιζελικός θα τον βοηθούσε. Και ότι μέσα σε μια εβδομάδα από την αλλαγή των πραγμάτων μπόρεσαν και άλλαξαν και αυτοί. Και αυτά είναι τα πράγματα που αντιμετωπίζουμε και σήμερα. Και το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Αν έχετε οποιαδήποτε σχέση με ελληνικό δημόσιο, προσπαθείτε να πάρετε κάτι οτιδήποτε από το ελληνικό δημόσιο. Είναι πολύ παλιά η ιστορία. Εδώ είναι μια κάρτα που του έχει στείλει ο Καροντάκης από την Αίγυπτο. Και έχω πει ότι η σχέση αυτή ήταν αμφιλεγόμενη, πάρα πολύ αμφιλεγόμενη, η σχέση του Καροντάκη με τον Κόντογλου. Είναι περίεργο ότι στο αρχείο βρέθηκαν πάρα πολλοί θερμές εκφράσεις και θερμές εκδηλώσεις του Καραντζάκη προς τον Κόντογλου και όχι του Κόντογλου προς τον Καραντζάκη. Λοιπόν, αυτή η σχέση είναι πάρα πολύ μεγάλη. Εγώ έχω πει ότι θα ήθελα κάποτε να γίνει μια εκδήλωση που να αφορά αποκλειστικά και μόνο τη σχέση αυτών των δύο ανθρώπων, που ήταν περιέργη, αμφιλεγόμενη και πολλά μπορεί να πει κανείς για αυτή. Λοιπόν, να σας ακούσουμε τι γράφει ο Καραντζάκης αυτή την κάρτα. Αγαπητέ φίλε, σήμερα παίρνω από τον Καΐνη τον αστρολάβο σου. Λαχταρώ να τον διαβάσω γιατί ξέρω πως ό,τι γράφεις εσύ έχει βάθος, πάθος και νόημα ενός παραδείσου χαμένου πια για τους ανθρώπους. Ο Θεός μαζί σου πάντα, με τη γυναίκα σου, με το παιδί σου. Νίκος Καζαντζάκης. Ο Καΐνης που αναφέρει εδώ ο Καζαντζάκης, θα μιλήσουμε λίγο παρακάτω για αυτόν. Ο αστρολάβος είναι ένα βιβλίο του Κόντογλου, περίεργο, το οποίο είχε εκδοθεί και το οποίο το χειρόγραφο σώζεται ακόμα και σήμερα. Λοιπόν, εδώ είναι η άλλη πλευρά του Κόντογλου. Τι γίνεται εδώ, το 1960 λαμβάνει μια πρόσκληση από κανέναν άκτορα να πάει να επισκεφθεί τον βασιλιά στο Τατόι. Λοιπόν, η πρόσκληση αυτή είναι αυτή που βλέπετε, να τη διαβάσουμε. Μοιάζει βεβαίως λίγο με ημερησία στρατιωτική διαταγή, αλλά εν πάση περιπτώσει η πρόσκληση του βασιλιά είναι αυτή, τι να κάνουμε, έτσι είναι τα πράγματα. Λοιπόν, τι λέει αυτή η πρόσκληση. Μέγα βασιλικό ναυλαρχείο, αριθμός πρωτοκόλλου 604, προς τον κύριο Φώτιον Κόντογλου, εντάφθα, ανάκτορα τη 24η Ιουνίου 1960. Κύριε, έχω την τιμή να γνωρίσω ημίν ότι αυτού μεγαλειώτης ο βασιλεύς επιθυμεί όπως παρουσιαστείτε ενώπιον του την 3η 28η Ιουνίου 1960 ώραν 6 και 4 μετά μεσημβρίας εν της βασιλικής ανακτόρης Τατοίου. Μετά τιμής Δημήτριος Λεβίδης, Μέγας Απλάρχης, περιβολή ένδυμα περιπάτου. Λοιπόν, ο Κόντογλου έβαλε το ένδυμα περιπάτου, κατά σύντος δεν είχε κι άλλο, αλλά το έβαλε πάντα τόσο άνθρωπος και πήγε να δει τον τέλειο βασιλιάς που ήταν ο βασιλιάς Πάγος.
Λοιπόν, ο βασιλιάς τον ήθελε επειδή εκεί στον κατώ υπήρχε ένα εκκλησάκι και ήθελε ο κόσμος του να πάει και να τον ξεναγήσει, να τον κατατοπίσει για τις στιχογραφίες που υπήρχαν σε αυτό το εκκλησάκι μέσα. Και πράγματι ο Κόντογλου πήγε, πήγανε με τον βασιλιά στην εκκλησία, άρχισε ο Κόντογλου και το εξηγούσε στο ναό μέσα πώς έγινε αυτή η τυφογραφία, τη τεχνική, από ποιον, πότε κτλ. Τα εξήγησε όλα του ναού και μετά ο βασιλιάς πάει να μπει στο ιερό, αλλά πάει να μπει από την ωραία πύλη. Και εκεί ο Κόντογλου δεν μάσησε. Τον έπιασε από το χέρι το βασιλιά, η αφήγηση είναι του ίδιου του Κόντογλου, τον μάκωσε από το χέρι. Και του λέει, μεγαλειότατε, με όλο το σεβασμό, να με συγχωρείτε πάρα πολύ, στο ιερό από την ωραία πύλη μπαίνει μόνο ο παπάς, δεν μπαίνει ούτε ο βασιλιάς. Και ο Παύλος προστιμήνει του ανθρώπου. Δεν αρπάχτηκε, δεν παρεξηγήθηκε, δεν θύμωσε, αλλά του είπε, με συγχωρείτε πάρα πολύ κύριε Κόντογλου, σας λέω ότι δεν είναι θέμα ασέβειας, είναι θέμα αρνίας, γιατί κανένας δεν μου το είχε πει ποτέ. Όταν το είπε πρώτος ο Κόντογλου, ο οποίος όταν ήταν κάνει τέτοια πράγματα, δεν λογάριαζε μήτε βασιλιά, μήτε πρόεδρο, μήτε πρωθυπουργό, μήτε κανένα. Και αυτό δεν το έλεγε με τα λόγια, το έλεγε με την πράξη. Εδώ είναι ένα άλλο χαρακτηριστικό του Κόντογλου. Ο Κόντογλου ήταν ένας εκρηκτικός άνθρωπος που όταν το ερχόταν η έμπνευση, έγραφε που έβρισκε. Κυριολεκτικά όπου έβρισκε, ήταν ικανός να γράψει από χαρτοπετσέτα μέχρι σε γυαλό. Ό,τι ήταν, το μάγκωνε και έγραφε. Εδώ λοιπόν έχει κάνει μια καταγραφή των μοναστηριών της Ελλάδος. Και έχει βρει ένα ευρετήριο, όπως το βλέπετε. Βλέπετε τα γράμματα, ήττα, θήτα, γιώτα, κάπα. Εδώ λοιπόν είναι στο ήττα, στα μοναστήρια της Υπήρου, που λέει Μονή Παναγία, λεγόμενη Παναφυγή, Μονή Οδηγητρία, Μονή Θεοτοκίου και πάει λέγοντας. Με τη μόνη διαφορά ότι αυτό το ευρετήριο είναι το ευρετήριο ενός συνεργείου αυτοκινήτων. Και έτσι από πάνω βλέπετε η Μιαξόνιο, η Μικρίσταλα, τάδε διευθύνσεις, τάδε τέτοια και τις τιμές από εδώ. Αυτό βρήκε, σε αυτό το έγραψε. Εδώ φαίνεται ότι έχει γράψει το βιβλίο του Καστρολόγου πίσω από καταστάσεις διανομής άρτου της κατοχής. Όπου βλέπετε ότι εδώ κάποιος τυχερός στις 13/4/43 πήρε ένα καρβέρι ψωμί. Αλλά πίσω από αυτό το δελτίο υπάρχει ο Καστρολόγος του Κόντου. Και εδώ βλέπετε την πιο ακραία περίπτωση αυτή τη ιστορία, όπου ο Κόντογλου αποφάσισε να κάνει ένα εορτολόγιο. Και βρήκε ένα χαρτί και άρχισε να γράφει ποιον Άγιο και ποια Αγία εορτάζομαι κάθε μέρα. Και έχει φτάσει στη 16η Αυγούστου, που λέει Όσιος Τιμόθεος, 1500 περίπου μετά Χριστό προφανώς, Μητροπολίτης Ευρύπου, ιδρυτής της Μονής Πεντέκης. Αν διαβάσετε όμως παρακάτω, θα δείτε ότι αυτό λέει OG Anti-Aircraft Fire Control. Τι είναι αυτό? Είναι το manual ενός μηχανισμού που κατευθύνει τα πυρά ενός αντιεροπορικού πυροβόλου. Το οποίο ήταν ένα εξαιρετικό manual, κάθισα και το διάβασα. Το αρχείο ήταν κάτι το φοβερό. Δηλαδή ενώ έλεγα έχω 7.500 κωδικούς μπροστά μου, δεν μπορώ να διαβάσω και τι λέει μέσα ο κάθε κωδικός. Πρώτα απ' όλα ήταν τα κείμενα του Κόντογλου που ξαφνικά, ιδίως αν ήταν κάθε φορά στο γράφημα, εγώ καθόμουν και το διαβάζω. Το διάβαζα και έκανα το χρόνο μου, αλλά τρελαινόμουν. Και μετά ήταν κάτι τέτοια, σαν και αυτό, που ήταν ένα υπέροχο έγγραφο. Δηλαδή, αν δείτε τα σχήματά του που είναι με το χέρι, είναι σχεδόν σαν ζωγραφιές. Και ήταν και πάρα πολύ αναλυτικό. Όταν το τελείωσα, θα μπορούσα κάλλιστα να έχω πάρει το αντιεροπορικό και να ρίχνω. Αλλά το πιο εντυπωσιακό που είναι μέσα στο αρχείο είναι η συνύπαρξη Αγίων και αντιεροπορικών πυροβόλων. Δηλαδή ο Άγιος μαζί με τον πόλεμο, που είναι στο ίδιο χαρτί. Εδώ πάμε στα μέρη σας. Είμαστε στο εκκλησάκι της οικογένειας Ζαΐνη, εδώ στο Ρίο. Αυτές τις φωτογραφίες που βρέθηκαν μέσα στο αρχείο. Υπάρχει και μια ανάρτηση που έχει κάνει η οικογένεια όλου του ναού, αλλά εγώ προτίμησα να πάρω την πίσω στο αρχείο. Εδώ είναι το μαρτύριο της Οσίας Τουρκίας. Νίτα στην πίσω μεριά έχει ζωγραφίσει το Άγιο Πνεύμα και έχει γράψει και Ρίο. Αυτό το χαρτί είναι και εκείνη την ώρα. Αυτό χρησιμοποιεί. Και μέσα στο αρχείο υπάρχουν και 8 επιστολές, που αρχίζουν μάλλον επιστολές του Κόντογλου προς τον κύριο Ζαΐνη, που αναφέρονται σε όλο το θέμα. Και θα διαβάσουμε εδώ μία, όπου υπάρχει μια παρεξήγηση μεταξύ Κόντογλου και Ζαΐνη,
Διότι ενώ ο Ζαΐνης ήθελε να ζωγραφιστεί σε ένα συγκεκριμένο σημείο η σύνθεση του Ευαγγελισμού, ο Κόντολος γράφει τη μεταμόρφωση και απολογείται. Ρίον, 30 Ιουλίου 1935. Σεβαστέ κύριε Ζαΐνη, μόλις έλαβα το γράμμα σας και αμέσως σας απαντώ για να ησυχάσετε. Να με συγχωρήσετε διότι σας έκανα να ανησυχήσετε, αλλά είχα την εντύπωση ότι σας είχα πει ότι θα έκανα τη μεταμόρφωση απέναντι της Αναστάσεως. Φαίνεται δε ότι είχα λάθος, ενόμιζα ότι σας το είπα, χωρίς να σας το έχω πει. Πιστέψατε όμως ότι δεν ενθυμόμουν διόλου ότι ήθελατε τον Ευαγγελισμό. Άλλωστε η σύνθεση της μεταμορφώσεως είναι σύνθετος, πολυσύνθετος, με 6 πρόσωπα, ενώ ο Ευαγγελισμός έχει μόνο 2. Η μεταμόρφωση έχει το πλεονέκτημα από αισθητικής απόψεως ότι ταιριάζει με την Ανάσταση, επίσης πολύ πρόσωπο. Έπειτα, το σπουδαιότερον, η σαψίδα, όπως εδώ, είναι ενδεδειγμένον εις όλας ανεξαιρέτως τα Βυζαντινάς Εκκλησίας της καλής εποχής η μεταμόρφωση έναντι της Αναστάσεως δια τας ομοιότητας που έχουν. Σας εσωπλείω 2 σχέδια δια να εννοήσετε καλύτερα. Την μεταμόρφωση την είχα σχεδιάσει και την είχαμε μισοχρωματίσει. Θα εγένετο δε η ωραιότερα σύνθεση της Εκκλησίας, όπως αντελήφθηκε η αξιότιμος νύμφη σας. Θα είναι το κρίμα εάν εξήνετο. Δια τούτο, τη εισηγήση της την άφησα ανέπαφων όπως ήτο και θα προχωρήσω εις τον άλλον τείχον, των παραπλήσεων της αψίδος, βοράς, έως ότου έχω την απάντησή σας, εάν πρέπει οπωσδήποτε να την αντικαταστήσω με τον Ευαγγελισμό. Σημειώσατε ότι θα το κάνω με την μεγαλύτεραν προθυμία. Ίσως όμως συμβιβαστούν εαπόψεις μας και γίνει ο Ευαγγελισμός εις άλλο μέρος και έτσι δεν χαθεί και αυτή η ωραιοτάτη παράστασης, η οποία θα αναδείξει το σύνολο. Βλέπετε, σκέπτομαι πάντοτε ως καλλιτέχνης και πιστεύω να μου συγχωρήσετε την αυθαιρεσία αυτή. Γράψατε μου, κύριε Ζαΐνη, εάν πρέπει να αντικατασταθεί και θα γίνει η θέλησή σας. Σας εσωπλείω μερικάς ικτράς όντως φωτογραφίας, τας οποίας έκαμε ένας ερασιτέχνης φίλος μου, διότι φωτογράφος τας Πάτρας για αυτή τη δουλειά δεν υπάρχει. Περιμένω την απόφασή σας και διατελώ προθυμότατος. Φώτιος Φωνού. Εδώ έστειλε στο Ζαΐνη ο Κόντογλου με τους τύπους και με τις συνθέσεις του Ευαγγελισμού και λέει συγκρίνατε κύριε Ζαΐνη, όπως βλέπετε δεν έχει καμία αναλογία η Ανάσταση με τον Ευαγγελισμό. Είναι δυνατόν να γίνει σε άλλο μέρος, αν βέβαια εγκρίνεται, για να μην αδικηθεί το σύνολο. Αυτή ήταν μία από τις επιστολές, από τις 8 που σώζονται στο αρχείο της μεταξύ Κόντογλου και Ζαΐνη. Λοιπόν, εδώ θα πάμε σε ένα άλλο θέμα. Θέλει λίγη υπομονή αυτό. Το σπίτι μας στην Κυπριάδου, δεν ξέρω πόσοι από εσάς έχετε πάει στο μέρος στα Πατήσια, ήταν στο τέρμα Πατησίων, δεξιά πάνω στην πλαγιά του Βούνου, στα Τροκοβούνια. Και συνεπώς οι κάτοικοι είχαν ένα μόνιμο πρόβλημα, διότι δεν υπήρχε επαρκή συγκοινωνία. Και αναγκάζονταν και παίρναν τη συγκοινωνία που ήταν στην οδό Πατησίων, που είναι χαμηλά, και φορτωμένοι τότε, καθώς πήγαιναν στην αγορά κάτω στο κέντρο, με ζεμπίλια, με σάκους, με τσάντες και όλα αυτά, ήταν υποχρεωμένοι να ανεβούν όλη αυτή την ανηφόρα. Και αυτό ήταν πολύ δύσκολο. Και έτσι πήγαν στον Κόντογλου, τον επιφανή γείτονά του, να τον παρακαλέσουν να μεσολαβήσει για να βελτιωθεί αυτή η αθρία συγκοινωνία. Ο Κόντογλου τώρα ήταν φτεροκόδα. Δηλαδή δεν προχωρούσε, έτρεχε. Οπότε αυτή η ανηφόρα ήταν παιχνιδάκι αυτό, το θέμα δεν τον ενδιέφερε καθόλου. Παρ' όλα αυτά, επειδή αγαπούσε του γείτονέ του, δέχθηκε να μεσολαβήσει. Και συμπτωματικά υπουργό συγκοινωνιών ήταν τότε ο Δημήτρη Ωβρανόπουλο, που ήταν φίλο και θαυμαστή του Κόντογλου. Αντί όμως ο Κόντογλου να κάνει αυτό που θα έκανε οποιοδήποτε αξιοπρεπής μεσολαβητής, δηλαδή να πάρει ένα μπιλετάκι να γράψει απάνω, σε παρακαλώ Δημήτρη, κοίταξε αυτή τη συγκοινωνία, κάτσε και έγραψε ένα ολόκληρο λογοτεχνικό έργο, το οποίο το απέστειλε στον Βρανόπουλο. Είναι 6 σελίδες. Λοιπόν, που του περιγράφει με ένα σπαρακτικό, δηλαδή κωμικοτραγικό τρόπο, δηλαδή αν θα τα ακούσουμε λίγο από αυτό το πράγμα, την κατάσταση της συγκοινωνίας. Και αν την γράφει, λεπτομερώς. Λοιπόν, ακούστε το, είναι λίγο, δεν είναι πολύ μεγάλο, ακούστε τι γράφει ο Κόντογλου στο Βρανόπουλο. Ένα κομμάτι.
πολλάκι σύστανται ως κατάδικοι, πλήθος καταπεπονημένων ανθρώπων, μαθητών και μαθητριών, αναπήρων, ιερέων, γερόντων και γραιών, οι οποίοι αναμένουν εις μάτιν το περιπόθετον λεωφορείων που περφέρει την ακριβοθόρη των επιγραφήν άνω πατήσια. Ομοίοι με ναυαγούς που ερευνούν με αγωνία τον ορίζοντα μήπως ανακαλύψουν κανένα πλοίον. Διέρχονται προ αυτών λεωφορεία και τρόλεοι με ποικίλα επιγραφάς, στρατιά λεωφορείων, πολλά εκ των οποίων είναι σχεδόν κενά. Οι δυστυχείς εκείνοι που ξεροσταλιάζουν στο πεζοδρόμιο, βλέπουν τους ολιγάριθμους ευδαίμονας επιβάτας των άλλων λεωφορείων με ζηλοτυπία, όπως βλέπουν οι καταδικασμένοι στην κόλαση τους εν το παραδείσο. Αφού περάσουν 10 και περισσότερα τρόλεοι και λεωφορεία πατησίων, αλυσίδος και γεφύρας, άλλα τόσα και περισσότερα κολιάτσου, πλήθος λεωφορεία της προνομιούχου Κυψέλης, αμέτρητα λεωφορεία Νέας Φιλαδέλφειας, Νέας Ιωνίας, Περισσού, Γαλατσίου, που κουβαούν Κηφισιάς, Ηρακλείου, Μαρουσίου κλπ. Τα περισσότερα από τα οποία είναι καινουργοί και ευπρόσωπα παρουσιάζεται από μακράν και εν σκιάχτρων, είδος ξυλάρμενου και στραπατσαρισμένου καραβιού επάνω εις το οποίο διακρίνεται με τα δυσκολίας λόγω της λίγδας των τζαμιών και της προχείρου γραφής υποθητή λέξης άνω. Τρίβουν τα μάτια του οι δυστυχείς. Μήπως κάνω λάθος, μήπως είναι αποκοίημα της κουρασμένης κεφαλής των. Όχι, είναι πράγματι το ακριβοθόρι των λεωφορείων. Δόξα σοι ο Θεός. Αλλά οποία απογοήτευσης. Μέσα εις εκείνο το βρωμερό και τσαλακωμένο κουτί, με κουβάδες, νερά, με κασόνια, στουπιά και σιδερικά, είναι παστομένοι τόσοι επιβάτε όσοι δεν θα χωρούσαν κανονικά εις τρία λεωφορεία, όπως ήσαν τα παλιά δουλεμπορικά πλοία, τα σκλαβοκάραβα. Δύο-τρεις ηρωικότεροι κρεμιούνται στην πόρτα του λεωφορείου και κατορθώνουν να τρυπώσουν στον παταρισμένο, γερμένο με την πάντα, εκείνο τραπάκουλο και να πέσουν πάνω στον χασμόμενο εισπράκτορα. Οι άλλοι, μεγαλομάρτυρες απομένουν μαραμένοι στην στάση να αναμένοντες καρτερικώς πότε θα ευδοκίσει ο παρά των ερυθρών σταυρών ενθρονισμένος Διοκλητιανός να στείλει κανένα άλλο σαράβαλο με την πειρατική σημαία άνω. Σας ζητώ συγγνώμη κύριε Υπουργέ, δια την μικρόλογων περιγραφήν του δράματος ή της αποβλέπει αφενός μεν εις το να λάβετε μία αναμυδράν ιδέα της καταστάσεως και αφετέρου εις το να καταστήσει εις εμάς ευχάριστον την ανάγνωση ενός κειμένου το οποίον θα ήταν ανιαρών εάν δεν ελάμβανε την μορφή περιπετειώδους διηγήματος. Λοιπόν, βλέπουμε ότι ο καλλιτέχνης μπορεί να κάνει το ρουσφέτη τέχνη και λογοτεχνία. Και συνέχεια, ο δυστυχής Ουρανόπουλος, όταν παρέλαβε αυτή την ιερεμιάδα, δεν ήξερε τι να την κάνει και την παρέπεμψε σε μια διεύθυνση τροχέας κινήσεως Αθηνών, με την παράκληση να επιληφθούν του θέματος του επιφανού συμπολίτου μας και συγγραφέα και δεν ξέρω εγώ τι. Ο ατυχέστερος ο νομοτάρχης που λάβε τώρα αυτό το πράγμα, ο οποίος δεν κατάλαβε τίποτα από τα τραμπάκουλα και τα σκιάχτρα και τι έλεγε μέσα αυτός ο άνθρωπος, τάχασε προφανώς ο Χριστιανός, δεν ήξερε τι να πει, οπότε απήντησε στον Βρανόπουλο ότι να βάλουν την τιμή, να αναφέρω ημίν ότι δια το ύπερθεν θέμα και δια το ύπερθεν χρονικό διάστημα επεδόθησαν σε λεωφορεία 362 κλήσεις και εις φορτηγά οχήματα 162 διάστημα. Φυσικά η συγκοινωνία δεν διορθώθηκε, για να δεν το διαμεσολαβητή δεν θα περίμενε κανείς να υπάρξει αποτέλεσμα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό του αρχείου. Ο Κόδου βρέχει χιούμορ, είναι καλλιτέχνης, βρίσκει έμπνευση στο παν και μπορεί, όπως είπαμε, να κάνει το χειρότερο πράγμα που του προσφέρει, να το κάνει τέχνη και λογοτεχνία. Και πάμε στο τελευταίο. Το τελευταίο είναι μια ιστορία που είχε δύο συνέπειες. Θα σας τις πω. Η ιστορία είναι ότι όταν ήταν να γεννηθεί ο αδερφός μου Παναγιώτης το 1949, ο τοκετός ήταν πολύ δύσκολος και επικίνδυνος και για τη μητέρα και για το παιδί. Οι γιατροί μας φόβιζαν, τους φόβιζαν οι βοηθοί, για τα χειρότερα. Έτσι όταν γεννήθη ο αδερφός μου Πάνος και μητέρα και παιδί έκαναν άκρα υγείας, ο ευγνώμων παππούς Κόντογλου δόρισε αυτό το εργάκι
στον Ευδύρα. Το έργο αυτό είναι ένα από τα πιο περίφημα πορτρέτα της νεοελληνικής ζωγραφικής. Είναι το πορτρέτο του Νικολάου Χρυσοχώου. Έχει γυρίσει όλο τον κόσμο, σε εκθέσεις όλου του κόσμου. Και επειδή ο Ευδύρας ήταν άκληρος, το έχει δωρήσει και βρίσκεται σήμερα στην αιστεία της Νέας Μύρνης. Είναι ένα από τα πιο αξιό, τα πιο σημαντικά έργα της νεοελληνικής ζωγραφικής. Αυτή ήταν η μία συνέπεια. Η άλλη συνέπεια είναι ότι με λένε εμένα Φώτη και τον άλλο πάνω, διότι κανονικά πρέπει να λένε εκείνο πάνω, σαν Φώτη, σαν πρωτότοκο και να πάνω. Αλλά επειδή με τον κετό ήταν δύσκολο, τον τάξαμε στη χάρη της, βγήκε ο αδερφός μου Παναγιώτης και έτσι πήρα εγώ το όνομα Φώτη. Και η τρίτη συνέπεια είναι ότι λίγους μήνες μετά ο Πανευτυχής Παππούς κάλεσε τους γνωστούς του να παρευρεθούν στα βαπτίσια. Και δεν θα ήταν ο Κόντοβλου αν το έκανε αυτό με ένα τυπημένο κριτήριο τυπωμένο. Έπιασε και έγραψε μια επιστολή προσκλητήρια σε κάθε φίλο. Και μεταξύ αυτών που έλαβαν πρόσκληση, συγγνώμη, ήταν και ο φίλος του, ο Κώστας ο Κοντιάς. Με τη μόνη διαφορά, όπως θα δείτε τώρα και θα ακούσετε την πρόσκληση, ο Κόντοβλου κάτι ξέχασε. Εν Αθήνες, τη 4η Νοεμβρίου 1949. Συγγνώμη, μισό λεπτό. Αυτή είναι η επιστολή που στέλνει ο Κοντιάς στον Κόντοβλου. Την επόμενη μέρα ο Κόντοβλου πήρε το προσκλητήριο ο Κοντιάς και την επόμενη μέρα του στέλνει μια επιστολή του Κόντοβλου. Συγγνώμη. Αγαπητέ μου Φώτη, εάν ελάμβανες την κάτωθη πρόσκληση. Αθήνα, 3 Νοεμβρίου 1949. Φίλε κύριε Κοντιά, παίρνω το θάρρος να σας προσκαλέσω με την αγαπητή κυρία Κοντιά στη βάπτιση του εγγονού μας που θα γίνει στο ταπεινό εκκλησάκι του Αγίου Ανδρέα που ζωγραφίζω πίσω από τις πολυκατοικίες που γίνονται στο Πάλε Κτήμα Καλλιγά, στάσης Καλλιθρονά. Οδός Γνωσού θα στρίψετε από την οδόν Πατησίων ακριβώς στην στάση Καλλιθρονά. Αν ευκαιρείτε, θα μας ευχαριστήσετε πάρα πολύ. Με αγάπη, Φώτης και Μαρία Κόντολου. Ποια ώρα θα επήγαινε εσύ στην βάπτιση και ποια ημέρα θα πήγαινε εσύ στην βάπτιση? Εσύ που μπερδεύτηκες με τους Αγίους έχεις προφητικές ιδιότητες. Εγώ που σε βλέπω ως παππού, αντιλαμβάνομαι ότι το γύρας δεν έχετε μόνο. Με αγάπη, Κώστας Κοντιάς. Αυτή είναι η επιστολή του Κοντιά. Δεν είναι ο Κόντος που ξέρεις αν το γράψει ποια ώρα και ποια μέρα είναι η βάπτιση. Τα όλα τα έγραψε. Πού θα τρίψεις, τι θα κάνεις. Βλέπετε εγώ ο Κόντος το πραγματικό σοφός στο οποίο τα παθαίνουν αυτά, αλλά βλέπετε και την απάντηση του φίλου, τι λεπτό χιούμορ έχει και με πόση αγάπη του το γράφει. Και το χιούμορ, ξέρετε, είναι το χαρακτηριστικό των καλλιεργημένων ανθρώπων. Και αυτό υπήρχε πάντα στην παρέα του Κόντου. Αυτό λοιπόν ήταν μια μικρή βόλτα στο αρχείο του Κόντου. Πάμε τώρα στον ίδιο τον Κόντου. Κάποτε λένε ότι ο Χόντζας πλημάριζε μια λυσίδα για να πει να κλέψει. Και περνάει ένας και τον βλέπει και του λέει τι κάνεις εκεί. Και λέει ο Χόντζας παίζω βιολί. Λέει αλλά δεν ακούω μουσική. Λέει ο Χόντζας δεν πειράζει, θα τα ακούσει αύριο. Λοιπόν, και ο Κόντοβλου το 1950 και στις αρχές του 1960 έπαιζε βιολί. Τη μουσική όμως την ακούμε σήμερα. Για ποιο πράγμα φώναζε ο Κόντοβλου? Φώναζε για να κλείσουμε τα αυτιά μας στις ειρήνες της ξενομανίας και κυρίως της δυτικολαρνίας που είχε κατακυριεύσει αλέλαπτα τη μεταπολεμική Ελλάδα. Και να διατηρήσουμε ατόφια την αλυσίδα της παράδοσής μας, τη συνέχεια της φυλής μας, έτσι, που είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την ορθόδοξη πίστη μας. Ο Κόντοβλου προσπαθούσε να μας πείσει ότι τα δικά μας δεν είναι παρακατιανά. Δεν είναι για πέταμα, δεν είναι να τα πετάξουμε μόνοι μας για να προσκυνήσουμε τα ξένα. Και ο Κόντοβλου προσπαθούσε να μας πείσει ότι αυτό ακριβώς θέλουν να μας ενδοβάλουν εκείνοι που η Ελλάδα και η Ορθοδοξία είναι καθ' στο μάτι τους. Αυτό ακριβώς είναι που επιχειρείται. Και ο Κόντοβλου προσπάθησε να μας πείσει ότι λαός που απαρνιέται τις ρίζες του δεν μπορεί να επιβιώσει. Πάρα πολύ. Και φώναζε με πόνο, επειδή η αλυσίδα της δικής μας παράδοσης, οι δικές μας ρίζες, πάνε χιλιάδες χρόνια πίσω. Και η αλυσίδα της παράδοσής μας που μας δένει με αυτές τις ρίζες, είναι τόσο γερή που δεν μπορεί να την κόψει κανένας. Παρεκτός αν την κόψει την αρχή μας. Και ο Κόντοβλου αυτό είχε καταλάβει το 1950. Ότι είχαμε βαρθεί να κόψουμε την αλυσίδα της
παράδοση στη μοναχή μας. Και ο Κόντοκλ αντιτάχθηκε σε αυτόν τον παραδοσισμό. Προσπάθησε να τον αποτρέψει. Αντιτάχθηκε τα κομμάτια εκείνα της άρχουσας τάξης, το τζακισμένο από μικρασιατική καταστροφή, κατοχή, εμφύλιο λαό, ότι η αναγκαία και ικανή συνθήκη για να προκόψει και να επιβιώσει είναι η αλωτρίωση. Ότι πρέπει ντε και καλά για να συμβαδίσουμε με τους προηγμένους λαούς της Δύσης να γίνουμε ίδιοι. Να γίνουμε δυτικότεροι των δυτικών. Και επειδή η δική μας παράδοση και η δική μας πίστη είναι άρρηκτα συνυφασμένη με την Ανατολή, θα έπρεπε να απαρνηθούμε την παράδοση, την πίστη μας και την Ανατολή. Αυτό ήταν που έβλεπε ο Κόντογλου. Και ο Κόντογλου μας είπε ότι θέλουν να μας βάλουν να παραδεχτούμε σαν θησαυρούς πράγματα που είναι ξένα, ξενόφερτα και που δεν μιλάνε ούτε στην ψυχή μας ούτε στην καρδιά μας. Και να απορρίψουμε τους δικούς μας θησαυρούς που έχουν σε βάθος αιώνων σαν την Αλεπού την Κουτσονούρα. Και επειδή δεν είχε ίδια ουρά, δεν ήθελε να έχουν ουρά κι άλλες. Εγώ το ξέρω, σήμερα είναι πάμε για τα Χριστούγεννα, εντάξει. Θέλει ο καθένας να ακούσει κάτι ευχάριστο, να ξεδώσει κάτι πιο καλό, κόντο που προσφέρεται, όπως είδατε, για ευχάριστη συζήτηση. Αλλά είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, όταν μιλάμε για τον κόντο που έχουμε 4-5 αλήθειες. Γιατί αλλιώς δεν θα έχουμε μιλήσει για τον κόντο. Και η αλήθεια πολλές φορές μας στενοχωρεί, επειδή κατά κανόνα είναι άβολη. Το ξέρετε ότι ευήκο αότα βρίσκει κάποιος που λέει ευχάριστα ψέματα. Και όχι κάποιος που λέει δήθεν τις άλλες αλήθειες. Και λέω δήθεν, διότι έτσι την εκλαμβάνουμε την αλήθεια εμείς πολλές φορές. Δύσκολη και τις άλλες. Ο Κόντογλου δεν είδε στην αλήθεια κάποια δυσκολία. Αλλά αντίθετα είδε την εκπλήρωση των οραμάτων του. Και αυτό τον γέμισε με ενέργεια, του έδωσε αισιοδοξία, του ατσάλωσε την πίστη και του διάτρεψε και την ψυχή. Την αθεράπευτα λαβωμένη ψυχή του πρόσφυγα. Και αυτό είναι, αυτή είναι η μεγαλύτερη παρακαταθήκη που μας αφήνει ο κόσμος. Και αυτό είναι που μας κάνει, όχι να είναι επίκαιρος απλά σήμερα ο κόσμος, αλλά να έχουμε και ανάγκη στις δύσκολες μέρες που περνάμε και στον πόλεμο που περιόδου. Για να πάρουμε παράδειγμα από τον κόσμο και να μην βλέπουμε στην αλήθεια και στον αγώνα μονάχα το φόβο για την κακοχία ή τις δυσαρέσκειες που θα μας φέρει. Για να πάρουμε παράδειγμα από τον κόσμο και να ξεφύγουμε από την κρυζάδα, την απεσιοδοξία και την κακομοιριά στην οποία θέλουν να μας ρίξουν. Για να πάρουμε παράδειγμα από τον κόντογλου και από τη στάση του και να αποτρέψουμε το να γίνουμε κακέκτυπα βορειοευρωπαίων, γιατί αυτό θέλουν να μας κάνουν. Κακέκτυπα βορειοευρωπαίων. Και να αγωνιστούμε για να πάρουμε πίσω τον εαυτό μας. Για να πάρουμε πίσω αυτό που είμαστε. Για να πάρουμε πίσω αυτό που έχουμε χρέος και που δικαιούμαστε να είμαστε. Δεν είμαστε για πέτα. Και αυτό ήταν αυτό που μας άφησε ο Κόντογλου. Να παλέψουμε για τη φυλή μας, να παλέψουμε για την ιστορία μας, να παλέψουμε για τον πολιτισμό μας, να παλέψουμε για την πίστη μας και να παλέψουμε για την Ανατολή μας. Γιατί θέλουν ακόμα και τον ήλιο της Ανατολής που έχουμε και αυτό να μας το ξεπαστρέψουν. Και το έχει γράψει ο Κόντογλου. Και ακούστε τι έχει γράψει. Εδώ. Είναι ένα κειμενάκι στο αρχείο. Και λέει, φάτσες ψημένες από τον ήλιο και όχι μαραζωμένες από τα ηλεκτρικά. Να στέλνουν σόνι και καλά να μας κάνουν Ελλάδα χωρίς ήλιο. Όπως οι Εγγλέζοι θέλουν τη Σκορδαλιά χωρίς κόρφο. Αυτό λέει ο Κόντογλου. Θέλουν να μας πάρουν ακόμα και τον ήλιο. Λοιπόν, ο αγώνας αυτός είναι η αλήθεια ότι έφερε τον Κόντογλου στα όρια της επιβίωσης. Δεν ήταν ένας εύκολος αγώνας. Στην αρχή της κατοχής, όταν δεν έχει πληρωθεί από τη Δημαρχία και είναι ξεσπιτωμένος και αδέκαρος, γράφει στο φίλο του τον Κωστή Μπαστιά, που ήταν παράγοντα τέλος πάντων της δημόσιας ζωής ο Μπαστιάς, και τον παρακαλεί να του βρει δουλειά σε ένα δημόσιο τομέα. Γιατί του λέει, εγώ έτσι όπως είμαι, και να βρω μια δουλειά να μου αναθέσουν να ζωγραφίσω, δεν έχω λεφτά να πάρω καμβά. Και αυτό πώς απεδείχθη. Θα σας δείξω εδώ. Αυτό είναι το πορτρέτο της κυρίας Αλβανοπούλου.
το προσχέδιο του πορτρέτου, του πραγματικού πορτρέτου είναι χωμολάδι. Τι ιδιομορφία έχει αυτή. Τη δουλειά αυτή την πήρε ο Κότολου στα μέσα της κατοχής και ήταν λίγο μακάβρια να ζωγραφίσει τον οικογενειακό τάφο της οικογένειας Αλβανοπούλου. Και μεταξύ αυτών ήταν να φτιάξει το πορτρέτο που δεν ήξερε ποτέ τη γυναίκα είχε πεθάνει, το έπιασε από μια φωτογραφία. Αλλά όπως είπαμε δεν είχε λεφτά για καμβά. Και τι έκανε. Αυτό είναι το έργο του Οσίνης ο Πιτιοκάμπτης. Όπως ήταν. Διότι ο Κότολου πήγε και πήρε το άνω αριστερά τεταρτημόριο, το έκοψε και ζωγράφισε από πίσω το πορτρέτο της κυρίας Σαρβανοπούλου. Δεν είχε χρήματα να πάρει καμβά. Και έτσι σήμερα το έργο αυτό σώζεται σε αυτή τη μορφή. Όπου φαίνεται το κομμάτι που λείπει είναι το πορτρέτο της κυρίας Σαρβανοπούλου που αναγκάστηκε για βιοποριστικούς λόγους να το κάνει ο Κότολου στην κατοχή. Και το ερώτημα είναι, ο Κότολου είχε δίκιο, φώναζε. Εγώ είμαι γονός του, θα πω ότι είχε δίκιο. Κάποιος άλλος μπορεί να πει όχι. Εκείνο όμως θα πω σίγουρα είναι ότι ο Κότολου είχε το δικαίωμα να φωνάζει. Είχε το δικαίωμα να φωνάζει. Γιατί ο Κότολου δεν ήταν ένας άνθρωπος δίγλωσσος που είναι πάρα πολλοί άλλοι που λένε στους άλλους τι πρέπει να κάνουν αλλά δεν τα κάνουν οι ίδιοι. Ο Κότολου δεν ήταν ένας. Από την έκφραση τώρα είναι τη μόδα, δεν είναι όμορφη. Την ξέρετε όμως όλοι, είναι το ύψος προσόν της εποχής. Δεν έλεγα ασχολοτούμπας. Που άρα να λέει το πρωί, αλλά το μεσημέρι και άλλα το βράδυ. Και δεν ήταν ούτε τσαρλατάνος ούτε λαοπλάνο. Να λέει πράγματα από εδώ και από εκεί, δόλια και με ύποπτους σκοπούς για ίδιο συμφέρον. Ο Κότολου δεν έκανε τα τσαλίμια κανενός. Για οποιονδήποτε λόγο. Λοιπόν, είχε δικαίωμα να φωνάζει ο Κότολου και κατά τη γνώμη μου είχε και δίκιο. Τώρα, αν θέλετε να μου πείτε τι άνθρωπος είναι ο Κότολου, έτσι όπως τον βίωσα εγώ στα χρόνια που ζήσαμε μαζί, έζησα μαζί του 13 χρόνια, από το 52 που γεννήθηκα, ως το 65 που ο Κότολου έφυγε. Εμείς ζούσαμε στο απάνω πάτωμα, ο Κότολου στο κάτω, η επαφή μας ήταν βέβαια καθημερινή. Το ιδίωμα του Κότολου ήταν ότι επειδή ήταν ο ίδιος κοντός, και μικρόσωμο, του άρεσαν πολύ τα μικρά πράγματα. Αντιπαθούσε δηλαδή αυτές τις τεράστιες ηχογραφίες, αν πάτε στη Βενετία, στο παλάτι των Δόγιδων, και δείτε κάτι τεράστιο στο Τιντορέτο, στους τοίχους που είναι με το στρέμμα. Κάνουν από τον έναν τοίχο στον άλλον, πολύ πρόσωπος και αυτά, αυτά τα αντιπαθούσε. Και του άρεσαν να ζωγραφίζει σε πολύ μικρά χαρτάκια. Και το ανοίγαγε σε τέχνη αυτό το πράγμα. Είναι ο μόνος που έχει κάνει αριστουργήματα σε τόσο μικρά κομμάτια χαρτί. Αυτό είναι το προσκυνητάρι του Κότολου. Και σας το δείχνω, επειδή όταν ήμουν μικρός, μου άρεσε να πηγαίνω να καθάουμε δίπλα του την ώρα που ζωγράφησε. Και επειδή την εποχή εκείνη ο Κότολου είχε στραφεί οριστικά στην αγιογραφία, ζωγράφιζε μόνο θρησκευτικές εικόνες. Αλλά παρόλα αυτά, εμένα μου άρεσε να πακάτσω δίπλα του. Αφενός γιατί εντυπωσιαζόμουν σαν παιδάκι πώς από ένα λευκό χαρτί ξαφνικά με τρεις μαγικές γραμμές ή πινελιές ξεπρόβαλε η φιγούρα ενός αγίου, αλλά το κυριότερο ήταν ότι υπήρχε μια κατάνοιξη. Δηλαδή, ο Κότολου είχε απόλυτη συνείδηση όταν ζωγράφησε μια θρησκευτική εικόνα ότι ζωγραφίζει το Θεό και τον καταλάβανε δέος. Και γι' αυτό ήταν σεμνός και ταπεινό, δηλαδή ζωγράφιζε με χαμηλωμένο φως. Πάντοτε χαμηλό φωτισμό, πώς είναι σε μια εκκλησία που μπαίνεις και το φως μπαίνει από τα μικρά παράθυρα, έτσι. Έψελνε, δάκρυζε και μετουσιωνόταν και πήγαινε σε έναν άλλο κόσμο. Και παρόλο που εγώ είμαι ένα μικρό παιδάκι που μπορεί να μην καταλαβαίνει πολλά από αυτά τα πράγματα, ένιωσα μια αγαλίαση μέσα μου και σαν να με έπαιρνε μαζί του. Και γι' αυτό πήγαινα και καθόμουν δίπλα του. Αυτό εκεί μπροστά ζωγράφησε ο Κότολου, που βλέπετε είναι το προσκυνητάρι του, έχει το Ευαγγέλιο που φέρανε από τα μέρη. Το Ιβαλιού, τις εικόνες, το Θυμιατό και το Καντήλι που άνω. Και αυτός είναι ο Κότολου στο εργαστήριο του. Αυτή η κατάνοιξη του Κότολου τον έκανε και μπόρεσε να μας δώσει αριστουργήματα θρησκευτικά που ξεχωρίζουν. Γιατί μέσα σε αυτά, και αυτό προσπάθησε να μας πει και στο έργο που έγραψε η έκφραση της Ορθόδοξης εικονογραφίας. Ότι το προσόν του αγιογράφου πρέπει να είναι η πίστη. Ένας αγιογράφος που δεν πιστεύει δεν μπορεί να κάνει καλές
αγιογραφίες. Και η πίστη του κόσμου και η κατάνοιξη βγαίνει με τα έργα του. Όπως θα δείτε εδώ, αλλά θα σας δείξω κάποια παραδείγματα, που είναι κανωμένο σε ένα κομμάτι ξύλο. Η Παναγία του Κοφιλούς, που είναι τόσο, όπως σας είπα, το άρεσε να μικράγει, είναι τόσο. Και εδώ βλέπουμε το τελευταίο έργο που φιλοτέχνησε ο κόσμος του 1965, λίγο πριν πεθάνει, το Χριστό τον Ελεήμονα. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι ο κόσμος δεν ήταν καλός κοσμικός ζωγράφος, έτσι. Γιατί έχει κάνει και αυτό, που είναι ο Παπακουσουλίδης από το Μιστρά, το Πορτρέτο. Έχει κάνει αυτό, που είναι η κόρη, με το περίφημο βλέμμα. Και επειδή ήταν μάστορα στο Πενάκι, μάστορα μεγάλος, έχει κάνει και αυτό. Το 1923, τον Παρπαπόστολο με τα παρακάδια του στη Μονίκα Ξοκαλυβίων στο Άγιον Όρος. Και όπως σας είπα, το αγαπούσα τα μικρά πράγματα, γιατί και αυτό το έργο που το δείξαμε και χτες, που είναι η Ριά, είναι το πρώτο σωζόμενο έργο του Κόδουλου και έχει τη σημείωση, το έκαμα σε ηλικία 15 ετών, αυτό είναι 7 επί 4. Στα εκατοστά ύψος, επί 4 πλάτος. Και έχει κάνει αυτό το πράγμα μέσα σε αυτό το κομματάκι χαρτί. Ο Κόδουλου, για μας τα παιδιά, τα εγγόνια του, δεν ήταν ο καλός παππούς. Όπως είπα, ήταν ο τζόρας. Δηλαδή, όταν παίζαμε έξω στη γειτονιά μου, στα το σπίτι και τον ενοχλούσαμε, έβγαινε και μας καταχέρισε. Και μας έπαιρνε την παρέα, μας έπαιρνε και μας είπαμε. Γιατί? Γιατί ήθελε την ησυχία του για να κάνει τα διηγήματά του και τις ζωγραφιές του. Και έτσι αυτό η παρέα μας το καταλόγιζε σαν αρνητικό. Το ότι ήμασταν εγγόνια του Κόδουλου, η παρέα μας το καταλόγιζε σαν αρνητικό γιατί μας κυνηγούσε. Αυτό βέβαια δεν το έκανε επειδή δεν μας αγαπούσε. Ίσα-ίσα μας αγαπούσε και πάρα πολύ, αλλά δεν είχε όρεξη. Δηλαδή ο άνθρωπος αυτός από το πρωί μέχρι το βράδυ δούλευε. Και ένα από τα πράγματα που με εξέπληξαν πάρα πολύ στο αρχείο του είναι πότε μπόρεσε και έγραψε όλα αυτά τα πράγματα. Μπορείτε να φανταστείτε 7.500 κωδικούς γραμμένοι με μολύβι, εκατοντάχυλα τετράδια. Απίστευτη δουλειά. Και ζωγράφιζε την εντάξει. Λοιπόν, και το πρωί 7 η ώρα που κατεβαίναμε από το πάνω σπίτι στο κάτω για να πάμε στο σχολείο. Εκείνος είχε αρχίσει και έγραφε, είχε το μπλοκάκι και το μονιμπάκι και έγραφε και μάλιστα έγραφε με ένα ρυθμό που έλεγε στη κατάσταση και πάρνε, όχι μολύβι, τόσο ορμητικά, δηλαδή όταν του κόταν η έμπνευση, τόσο ορμητικά έγραφε. Και αυτός συνεχιζόταν όλη τη μέρα. Παράλληλα όμως ήταν ένας άνθρωπος που ακτινοβολούσε η προσωπικότητά του, αφενός ακτινοβολούσε η σιγουριά γιατί είχε ακλώνει την πίστη στο Χριστό, αλλά από την άλλη μεριά είχε μια ζωντάνια, ήταν μια, μια ενεργειακή βόμβα που απέκτηνε ζωντάνια, ενθουσιασμό, ορμή, πάθος, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Γι' αυτό η προσωπικότητά του έκανε πάρα πολλούς ανθρώπους να θέλουν ένα συνέχεια κοντά του. Γύρευαν την παρέα του. Και το αποτέλεσμα αυτής της ιστορίας ότι κάθε απόγευμα, σχεδόν κάθε απόγευμα, στο μικρό σαλονάκι του Κόντογου, το Ανατολίτικο, στη Μυζινού 16, στη γειτονιά μας, μαζευόταν μια ετερόκλητη παρέα. Όπου ήταν μερικοί που είδαν φως και μπήκαν, κυριολεκτικά γιατί πότε δεν είχε, και υπήρχαν κι άλλοι που ήταν μόνιμοι θαμώνες, κάθε απόγευμα εκεί. Όπως ήταν, ας πούμε, ο Κορνήλιος Διαμαντούρος, ο φίλος, στον οποίο οφείλεται και ένα μεγάλο κομμάτι της διάσωσης του έργου του Κόντογου, γιατί ο Διαμαντούρος μάζεψε όλα τα αποκόμματα των άρθρων του Κόντογου στην Επεφημερίδα Ελευθερία, στην οποία έγραφε από το 48 μέχρι το 65, 17 χρόνια, κάθε Κυριακή. Και ο Διαμαντούρος τα πήρε όλα αυτά τα αποκόμματα, τα βιβλιοδέπησε σε 6 τεράστιους τόμους, που και αυτά δόθηκαν στο Βυζαντινό Μουσείο έξτρα από το υπόλοιπο του Σαρλέα. Πέρα από τους 7.500 οδηγούς και 6 τόμοι με τα άδρα του κόπου. Λοιπόν, ήταν ο Βάσος ο Σκαρλατίδης, ήταν ο Παντελής ο Πάσχος, σήμερα καθηγητής της Σημειολογίας, και βέβαια ήταν ο νονός μου, ο αδελφικός φίλος και εκδότης του Κόντογλου, ο Αλέκος ο Παπαδημητρίου. Ίσως οι παλιότεροι να θυμούνται, εκδόσεις Αστήρ, που ήταν ο εκδότης του Κόντογλου, όπου ήταν δύο αδέρφια, ο Μένα Λέκος, ο νονός μου, που ήταν ο γενικός δερβέναρχας και διοικητής αυτής, μεγάλη επιχείρηση, έτσι, μεγάλο εκδότης. Λοιπόν, που είχε την έδρα του στην οδό Ανοίξης 4 στο μουσείο, στο εργοστάσιο και καθόταν εκεί ο Λέκος. Ο Δε Βαγγέλης, που ήταν ένας τύπος πολύ ωραίος, Μπόμπι Βέρ, πάντα καλοποιημένος, φοβερός καθηγητής, ήταν στο βιβλιοπωλείο, στην οδό Λυκούργου 10, κοντά στο Δημαρχείο της Αθήνας, δίπλα στο Λαυρόπουλο. Λοιπόν, αυτοί ήταν πάντοτε εκεί και βέβαια
Ο πιο μόνιμος σταγόνος Απόλλωνος ήταν αυτός που σας είπαμε προηγουμένως, ο Τζούλιο Καΐμ. Ο οποίος είναι αυτός. Αυτός είναι ο Τζούλιο Καΐμ. Είναι ένα φότοσοπ της εποχής. Ο Τζούλιο Καΐμ ήταν, να σας πω, γόνος μιας πολύ ευκατάστατης οικογένειας Κερκυραίων Ελληνόφωνων Εβραίων, Ρωμανιωτών. Γνωρίστηκαμε τον Κόντογλου το 1913 στο Σχολείο των Τεχνών. Χάθηκαν για ένα διάστημα και μετά ξαναβρέθηκαν λίγο πριν από την κατοχή, όπου ο Κόντογλου βοήθησε πάρα πολύ τον Καΐμ, για λόγους που καταλαβαίνετε, στην κατοχή Εβραίος ο Καΐμ. Ο Κόντογλου 2 χρόνια ήταν ξεσπιτωμένος και γυρνούσε από σπίτι σε σπίτι συγγενών και φίλων με την κόρη του και την άρρωστη γυναίκα του και είχε μαζί του πάντα και τον Καΐμ. 2 χρόνια σε όλο αυτό. Και έτσι όταν ξαναπήρε το σπίτι, η φιλή αυτή αναπτύχθηκε πάρα πολύ. Ο Καΐμ, να σας πω, ότι είναι ένα πολύ αξιόλογος άνθρωπος, είχε ένα πολύ αξιόλογο έργο, συγγραφικό και ζωγραφικό, αλλά είχε γίνει πιο γνωστός ότι συνέβαλε τα μέγιστα στην αναβίωση του θεάτρου σκηνών, του Καραγκιόζη. Λοιπόν, ο Καΐμ ερχόταν στο σπίτι μας πολύ συχνά. Σας λέω ότι αυτό είναι ένα φότοσοπ, ωραίο, είναι μια ωρεοποίηση, γιατί ο Καΐμ ήταν ένας άνθρωπος τρομακτικός στην όψη, με κάτι αγκαθωτές φρυδάρες, πυκνές, βαθουλωμένα στρογγυλά μαύρα ματάκια, σκοτεινά, ψαρωμάλης, ψηλός, ξεραγιανός, κυλιγμένος πάντα σε μια καμπαρντίνα ή σε ένα καφέ τύπου, μια ζευγαρτό, κάτι τέτοιο, πάνθοπος και θεόκουφος. Να όταν λοιπόν άρχιζε η συζήτηση στην Ομίγυρη εκεί πέρα, η συζήτηση αυτή είναι θέμα του κατώς επιστητού, από τα πιο υψηλά θέματα φιλοσοφίας, τέχνης, ιστορίας και πολιτισμού, πέφτει στην καθημερινότητα. Όπου το χαρακτηριστικό τους ήταν ότι αυτή η συζήτηση δεν ήταν μια ξύλινη ομιλία από έδρα κτλ. Ήταν μια ζωντανή συζήτηση, φώναγαν, θύμωναν, μάλωναν, το γέλαγαν, γελούσαν, είχαν το χιούμορ, είχαν την αίσθηση του αυτοσαρκασμού, γιατί κοροϊδεύαν και τους εαυτούς τους, όπου τα δύο μεγαλύτερα πειραχτήρια ήταν οι δύο πειράδε από τα Δημητρίου, και γινόταν ένα πανδεμόνιο. Το κυριότερο χαρακτηριστικό ήταν ότι όλα αυτά λεγόταν απλά. Οτιδήποτε και αν λεγόταν ήταν απλό. Δεν υπήρχαν διανοτικούρες, δεν υπήρχαν μπελεξούρες και μπορούσε να καταλαβαίνει και να συμμετείχε ο καθένας. Είτε αυτό ήταν καθηγητής πανεπιστημίου, ήταν ο κύριος Καράλαμπος από απέναντι που είχε βγάλει τη Δευτέρα Δημοτικού. Αυτό ήταν το χαρακτηριστικό. Και το πιο περίεργο απ' όλα ήταν ότι ο Καΐμης, αν και θεόκουφος, άκουγε τα πάντα. Καταλάβαινε τα πάντα. Και αυτό το έδινε με ποιο τρόπο. Ότι όταν συμφωνούσε, μούγκριζε, γνεύοντας καταφατικά, δηλαδή. Όταν δεν διαφωνούσε, μούγκριζε γνέφοντας αρνητικά. Αυτό ήταν. Δεν μιλούσε ποτέ. Αλλά παρακολουθούσε. Τώρα ο Παπαδημητρίου, να σας δείξω και λίγο τα πρόσωπα για να ξέρουμε για ποιο μιλάμε. Εδώ είναι μια φωτογραφία στο Λιόπεσι της Αττικής στις αρχές της δεκαετίας του 50. Έχουν πάει εκδρομή με αυτό το φορτηγάκι της εταιρείας Αστήρ που βλέπετε. Τώρα το που σχόρισαν όλοι αυτοί μέσα εκεί είναι ένα ερωτηματικό. Να σας πω τα πρόσωπα, η μητέρα μας, η Δεσπούλα Κόντογλου, η Μαρία Παπαδημητρίου, γυναίκα του Αλέκου Παπαδημητρίου του νονού μου που είναι εδώ με τον αδερφό μου τον Πάνο αγκαλιά, η Μαρία Κόντογλου από πίσω, ο Φώτης Κόντογλου, η Μαρίκα Παπαδημητρίου, γυναίκα του Βαγγέλη, αδερφού του Αλέκου. Και μπροστά οι νεότεροι, ο πατέρας μας, ο γαμπρός του Κόντογλου, ο Γιάννης ο Μαρτίνος, ο Βαγγέλης Παπαδημητρίου, θετός γιος του Αλέκου, και ο Αλεκάκης Παπαδημητρίου, γιος του Βαγγέλη. Αυτό το είχαν έτσι και το έχουν ακόμα. Η μια οικογένεια πήγαινε Βαγγέλη, Αλέκο, Βαγγέλη, Αλέκο, Βαγγέλη, Αλέκο, η άλλη πήγαινε Αλέκο, Βαγγέλη, Αλέκο. Και το έχουν και το κρατάνε ακόμα. Λοιπόν, αυτοί είχαν ένα πρόβλημα, Παπαδημητρίου. Ένα πρόβλημα στη γνάθο. Και γι' αυτό το λόγο δεν μιλούσε, αλλά υποτομφόρησε. Ακαταλήπτως. Δηλαδή, όποιο δεν είχε κάνει φωτιστήριο, αποκλειόταν να καταλάβει τι λέει ο Παπαδημητρίου με την πρώτη φορά. Διότι η ομιλία του ήταν, θα προσπαθήσω να θυμηθώ ένα πράγμα. Τι καταλάβατε εσείς, αυτό ήταν αυτό. Λοιπόν, ο Παπαδημητρίου κάποια στιγμή έπιανε να διηγείται στην Ομίγυρη. Με αυτόν τον τρόπο που σας είπα. Και η Ομίγυρης βέβαια τον κοιτούσε απλανώς. Διότι δεν καταλάβαινε καν τι λέει. Δηλαδή λέει κάτι ευχάριστο, λέει κάτι δυσάρεστο, λέει κάτι σοβαρό. Τι να κάνουμε εμείς. Και τον κοιτούσε απλανώς και με απορία. Όπου τη λύση την έδινε λίγο ο ίδιος ο Παπαδημητρίου, ο οποίος άρχισε και τη συλλογέλαγε. Δηλαδή μέσα στο μουρμπιλτό αυτό
Γέλαγε λιγάκι. Οπότε οι άλλοι ανασένανε ευχαριστημένοι, διότι λέγανε, δόξα τω Θεώ, κάτι ευχάριστο λέει. Εντάξει, ωραία. Και για να μην τον προσβάλλουν βέβαια, και το θεωρούσαν και ασέβεια, αυτός να λέει κάτι χαρούμενο και να γελάει και να νομίζει ότι άλλοι συμμετέχουν για αυτά, και άλλοι να κάθονται να το κοιτάνε τώρα προσιρή για εκείνη σαν το βούλα. Επειδή δεν καταλαβαίνουν τι λέει, γελούσαν κι αυτοί. Δηλαδή γέλαγε ο Παπαδημητρίου, γελούσαν κι αυτοί. Το αστείο γινόταν καλύτερο, γέλαγε περισσότερο ο Παπαδημητρίου, άντι γελάγανε κι αυτοί περισσότεροι. Στο τέλος κατέληγε η ιστορία, ο Παπαδημητρίου μια θέαμα περίγραπτο, να ξεκαρδίζεται στα γέλια, να κλαίει, να κοκκινίζει, να του φεύγουν τα γυαλιά του, να ψευδίζει, να μην μπορεί να πάρει ανάσα. Και μπροστά από αυτό το θέαμα και άλλοι ξεσπούσαν σε γέλια που δεν μπορούσαν να τα κρατήσουν. Και έτσι γελάγανε κάνα δεκάλεπτο ένα τρομερό γέλιο για μια ιστορία από την οποία κανείς δεν είχε καταλάβει από αυτό τίποτα. Και το ποιος, ο πιο ευτυχής σε όλη αυτή την ιστορία, ποιος ήταν? Ο Καΐνη. Και αυτός ο Κακομοίρης αισθανόταν επιτέλους ότι για μια φορά δεν υστερούσε σε κάτι. Διότι ό,τι είχα καταλάβει άλλοι που ακούγανε, τα ίδια είχα καταλάβει για αυτό το πράγμα. Έτσι ήταν πάρα πολύ ευχαριστημένο. Λοιπόν, αυτή είναι μια ανάμνηση που έχω από αυτούς τους ανθρώπους. Εδώ, αν θα δείτε, είναι οι τρεις. Είναι μια άλλη, είναι από μια αποκριά την γιορτή στο σπίτι μας, το 58, όπου το σπίτι αυτό δεν υπήρχαν χρήματα να τελειώσει ολόκληρο και έτσι είχε τελειώσει το μισό και το υπόλοιπο μισό ήταν για πι. Το πάρτι, δεν να το πούμε έτσι, το αποκριάτικο, δόθηκε στο γιαπί. Και εδώ βλέπετε τον Αλέκο του Παπαδημητρίου αριστερά, τον κόντο προστιμίες που επιβάλλει μια μουστάκα και ένα φέση, και εδώ είναι ο Κωστής Μπαστιάς, ο οποίος τότε ήταν ο Διευθυντής της Εθνικής Ραδιοφωνίας της Ελλάδος, του ΕΕΡ. Ήταν υψηλόβαθμος έλεγχος. Ο Παπαδημητρίου Πάμπλητος, ο Μπαστιάς, θα λέγαμε σήμερα ο Διευθυντής της ΕΕΡ, ο δε Κόντογλου, επιφανής συγγραφέας και ζωγράφος. Και το αξιόλογο εδώ είναι ότι αυτοί οι τρεις επιφανείς άντρες κάθονται σε ένα δοκάρι από τσιμέντο. Δεν το σπίτι ήταν για πει, όπου τους έχουν βάλει μια βελέτα έτσι για λίγη μαλακοσιά. Και εκείνο που παίζει ρόλο είναι ότι ο Παπαδημητρίου και ο Μπαστιάς θα μπορούσαν να έχουν πάει στα πιο ακριβά πάρτι της Αθήνας, στις πιο ακριβές διασκεδάσεις. Και όμως προτιμούσαν να έρθουν να διασκεδάσουν στο γιαπί του Κόντρου. Και αυτή είναι η ιστορία. Σαν για αυτές που περνάμε σήμερα, ήταν από τις πιο καλές αναμνήσεις που είχα από τον Κόντρου. Το σπίτι ήταν ανοιχτό, ο Κόντρου μπαινόγαινε, χαρούμενος, η διάθεση ήταν έξω καρδιά, λέγαμε ωραίες ιστορίες, γελούσαν οι πάντες. Η γιαγιά Μαρία, ήταν η μούσα του Κόντρου, τη βλέπουμε εδώ ζωγραφισμένη σε μία από τις αναρρύθμιτες προσωπογραφίες που τις έχει κάνει ο Κόντογλου, είναι η Μαρία με το μαντίλι. Λοιπόν, η γιαγιά Μαρία που έπασχε από βαρύτα τον ζάχαρο, ήταν στην κουζίνα με την ψυχοκόρη της στην Τίνα και φτιάχνανε τα μελομακάρονα, τις κουραβιέδες, κατά ήφια και όλα αυτά, που ήταν φημισμένη για τα γλυκά της, παρόλο που δεν μπορούσε να δοκιμάσει τίποτα. Δηλαδή τα έκανε χωρίς να μπορεί να δοκιμάσει ούτε μια βουλιά. Και εκείνο που θυμάμαι την καλή γιαγιά, την είδα γιαγιά, είναι ίσως το πιο γλυκό πλάσμα που έχουμε γνωρίσει ποτέ, πολλές φορές πιο γλυκό και από τη μάνα μας. Λοιπόν, επειδή η μητέρα μας, η Δέσπουλα, ήταν κοντογλίτσα και αστηρή, και μας νύστερο και σαν Κωστή, και μάλιστα όσο πλησιάζαμε στα Χριστούγεννα, την Παρασκευή ούτε λάδι. Λοιπόν, το βράδυ που σχολούσε το κολέγιο και φεύγανε να πάνε σπίτι, η καλή γιαγιά Μαρία μας μάζευε στην κουζίνα και φάβει τη μάνα μας και μας έκανε πατατούλες τηγανιτές. Μας φαινόταν με το μαντολίνο που ήταν στην κοιλιά μας. Και το πιο αγαπημένο μας, που ήταν φρέσκο ψωμί, φέτες φρέσκο ψωμί, βουτυγμένες στο λάδι και πασπαλισμένες στη ζάχαρη. Που αυτό όταν μας το δίνανε, ήταν ούτε χαβιάρι, ούτε αστακός, ούτε τίποτα. Λοιπόν, επί πολλά χρόνια σκεφτόμουν τι διαφορά υπήρχε στη χαρά που είχαμε τότε και τη διαφορά υπήρχε μετά που πέθανε ο Κόντογλου και μετά. Γιατί υπήρχε μια διαφορά. Χαρούμενοι ήμασταν και πριν, χαρούμαστε και σήμερα που θα έρθουν τα Χριστούγεννα, που θα πάμε διακοπές, που θα κάνουν, θα δείξουν. Αλλά υπήρχε κάτι διαφορετικό που δεν το καταλάβω, άρχισα και εγώ πολύ να το καταλάβω. Και η διαφορά είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι, η Μαρία και ο Φώτης Κόντογλου, εκείνο που τους χαροποιούσε πάνω απ' όλα είναι ότι θα γεννηθεί ο Χριστός. Αυτό ήταν που τους ενθουσίαζε, τους έδινε χαρά και ελπίδα. Θα γεννηθεί η αλήθεια, θα γεννηθεί η ελπίδα. Και αυτή ήταν η διαφορά
που νιώθαμε τότε με τη διαφορά που νιώσαμε όταν έφυγε από τη ζωή ο Κόβιν. Λοιπόν, μιας και είναι γιορτινές μέρες, θα κλείσουμε με ένα κομμάτι από ένα διήγημα του Κόβιν, που είναι μια ιστορία που αφηγεί το Κόβιν στο βιβλίο του «Το Αϊβαλί, η πατρίδα μου». Είναι η ιστορία του Αϊβαλιώτη καπετάνιο Στέλιου Καρναϊγούρου, που έκανε εμπόριο από την πόλη στο Αϊβαλί με το καίκι του και του Βασίφ Εφέντη, ενός Τούρκου που ο Καρναϊγούρος μια φορά στην πόλη του είχε σώσει τη ζωή πάνω σε ένα καβγά. Και η ιστορία αφηγείται τι έγινε κάποια χρονιά παραμονή Χριστούγεννα όταν ο Βασίφ Εφέντης πέθανε. Η πολιτεία ήταν χαρούμενη και πανηγυρική, μόνο που φυσούσε ο χιονιάς παγωμένος και βούιζε στα σαχνισίνια. Τα καμπαναριά φυγκοβολούσαν από τη φωτοχυσία. Στους δρόμους γυρίζανε σμάρια από παιδιά με τα φανάρια και λέγανε τα κάλαντα. Την ώρα που έμπαινε στο σπίτι του ο καπετάν Καρναϊγούρος, η πόρτα ήταν ανοιχτή και τα παιδιά τελειώνανε. Ιδού όπου σας είπαμε όλη την ιστορία του Ιησού μας του Χριστού γέννησιν την Αγίαν. Και σας καλονυχτίζομαι, πέσετε, κοιμηθείτε. Ο λίγων ύπνων πάρετε και πάλιν σηκωθείτε. Και βάλετε τα ρούχα σας, εύμορφα ενδυθείτε, στην εκκλησία τρέξατε, με προθυμία μπείτε. Και ο καπετάν Στέλιος, αφού άλλαξε ασπρόρουχα, πλάγιασε και εκείνος και πήρε λίγο ύπνο και μόλο που ήταν αγρυπνισμένος, σηκώθηκε με τις καμπάνες που χτυπούσαν χαρμόσυνα από 12 καμπαναριά. Ο κόσμος βούιζε χαρούμενος στους δρόμους και πήγαινε στις εκκλησιές. Οι πόρτες των σπιτιών ήταν ανοιχτές και μπαινοβγαίνανε κορίτσια και αγόρια ντυμένα με τα καλά τα ρούχα τους. Τα τραπέζια ήταν στρωμένα και περιμένανε να πωλήσει λειτουργία για να πάνε να φάνε οι νοικοκυρέοι. Ο καπετάν Στέλιος έβαλε τα καλά σαλβάρια του, ρούχα ακριβά και σοβαρά, έριξε στις πλάτες του τη βαριά γούνα του, έστριψε το μουστάκι του και πήγε στην εκκλησιά μαζί με τη γυναίκα του, με τους δύο γιους του και την κόρη του, όλοι τους έμορφοι και χαρούμενοι. Άμα απόλυσε η εκκλησιά και τελειώσανε τα καλωσορίσματα, γυρίσανε στο σπίτι. Και πάλιν σαν γυρίσετε εις τον αρχοντικό σας, ευθύς τραπέζι στρώσετε και βάλτε το φαγητό σας. Και τον σταυρό σας κάμετε, γευθείτε, εφρανθείτε, δότε και κανενός πτωχού, ώστις να υστερείτε. Μ' όλη τη χαρά που έφερε ο Χριστός στον κόσμο με τη γέννησή του, ο καπετάν Στέλιος ήταν στενοχωρημένος. Από το νου του δεν έφευγε ο καημένος, ο Βασίφ Εφέντης, ακόμα και μέσα στην εκκλησιά. «Ήμαρτον σοι Κύριε», μουρμούριζε, «για έναν αλόθρησκο να το πάρω τόσο βαριά, σαν να ήταν αίμα μου, σαν να ήταν αδερφός μου. Μα άραγες ο Χριστός ήρθε σε τούτον τον κόσμο μόνο για μας τους βαφτισμένους και δεν ήρθε για όλον τον κόσμο, για κάθε άνθρωπο που έχει καλή ψυχή, τι Τούρκος, τι Ρωμιός. Ο Θεός των πνευμάτων και πάση σαρκός ανάπαψε και συγχώρεσε και τον Βασίφ Εφέντη που είχε ψυχή πιο καλή από μας τους χριστιανούς». Με αυτό λοιπόν τελειώνουμε. Να είστε καλά, να έχετε καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και καλή μια χρονιά. Σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε εδώ πέρα σήμερα. Να είστε καλά. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Φώτη Μαρτίνο, γιατί πραγματικά μας ταξίδεψε σε κάποια βήματα του Μακαριστού που τουλάχιστον δεν τα ξέρω. Ήταν πρώτη φορά που τα ακούγαμε και μας συγκίνησε και είναι μεγάλη η χαρά και η υποχρέωση και η ευγνωμοσύνη για την παρουσία σας. Θα κλείσουμε αυτό το χριστουγεννιάτικο διήμερο με το βυζαντινό ηχόχρωμα που θα εκτελέσει κάποια από τα παραδοσιακά κάλαντα και τραγούδια. Επίσης, σεβαστέ πάτερ,
Νικόλα, με ευλογία σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ. Ήταν η τιμή για μας. Να, απόψε είναι από τις καλύτερες βραδιές που έχω ζήσει στη ζωή μου. Αφού σας μεταφέρω τις ευχές και την αγάπη του Μητροπολίτου μας και εκ μέρους δηλαδή αφούσα τις καλύτερες ευχές για τις άγιες ημέρες που έρχονται σε όλες τις χώρες σας. Και να πω ότι ο Φώτης Κοντογλου πράγματι μας λείπει ιδιαίτερα σήμερα και η φωνή και η παρουσία. Γιατί κύριε Μαρτίνο, Φώτη, σήμερα μας έχει πάρει ο κατήφορος για καλά. Δεν είμαι απεσιόδοξος, αισιοδοξώ. Ζει Κύριος ο Θεός. Γεννιέται ο Χριστός και σταυρώνεται και ανίσταται. Δεν όμως βιώνουμε και ένα δράμα πνευματικό, όπως κάθε Έλληνας Ορθόδοξος Χριστιανός το βιώνει. Εγώ το βιώνω. Η ισοπαίδωση. Και εντάξει, ωραία, όλοι το ίδιο είμαστε. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Εμένα δεν είμαι εσύ. Χρόνια ολόκληρα μελετώ το κόντρο. Και το όνομά του ακόμη που αναμνήσκομαι και κείμενά του με συγκλονίζουν, με συγκινούν και με οδηγούν στην Ελληνοορθοδοξία μας. Αυτό το οικουμενικό μέγεθος. Δεν έχουμε, αδελφοί μου, εμείς να ζηλέψουμε από κανέναν Ευρωπαίο και κανέναν Αμερικάνο τίποτα απολύτως. Έχουμε πνευματική αυτάρκεια και αυτή μας τη χαρίζει η παράδοσή μας, η ιστορία μας, η ταυτότητά μας. Αλλά θέλουν την ταυτότητά μας να την καταστρέψουν κάποιοι. Έχουν βαλθεί. Δεν τα λέω σήμερα, κύριε Μαρτίνο, αυτά που είστε παρόν και άκουσα να λέτε αυτά. Τα λέω ευθέως, ειλικρινώς και στεντορία τη φωνή από τον Άμβονα του Αγίου Ανδρέου. Γιατί είναι το πιστεύω μου και το πιστεύω σας. Όχι μόνο που αυτή τη στιγμή βρίσκεστε σε μια εκδήλωση της Ενωμένης Ρωμιοσύνης και μπράβο σας. Μπράβο σας που οργανώσατε αυτή την εκδήλωση. Είναι μια, θα έλεγα, ανάσα πνευματική για όλους μας και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ σε ευχαριστούμε και εσάς και τους κυρίους που οργάνωσαν την εκδήλωση. Αλλά είναι δείκτης πορείας ο Κόντογλου. Ούτε ο στενοκέφαλος, ούτε ο τύπος, ο δήθεν και το φαίνεστε, αλλά είναι το είναι, το αληθινό είναι της Ρωμιοσύνης. Δηλαδή της Ελληνοορθοδοξίας. Αυτό πιστεύω εγώ, αυτό έχω αποκομίσει από τα κείμενά του, τα οποία κυριολεκτικά εδώ και πολλές δεκαετίες από παιδί τα ρουφά. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε, κύριε Μαρτίνο. Μας συγκινήσατε, διότι μας φέρατε κοντά στην πηγή για να πιούμε νερό που πραγματικά δίνει μέλλον στον άνθρωπο και δεν τον αφήνει να ξεραθεί. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Και θα προσωπικά μου επιτρέπετε να πω, δεν απλή παράκτηση είναι, ξανά και ξανά να επανέλθουμε για το πρώτο. Έχει τόσες πλευρές. Είναι πολυπρισματική προσωπικότητα. Αξίζει τον κόπο να γίνουν κι άλλες ενότητες. Σαν αυτή απόψε, σαν των ημερών αυτών που κάματε, από χθες νομίζω άρχισε η όλη εκδήλωση και κλείνει απόψε με τη γέννηση του Χριστού. Ταπεινά εύχομαι καλά Χριστούγεννα. Αλλά καλά Χριστούγεννα σημαίνει ορθόδοξα Χριστούγεννα.
Είσαι εδώ. Είσαι εδώ. Και Αντώνη.